Είμαστε εδώ στα γνωστά μέρη. Ξεκινάμε ένα ακόμη όμορφο επεισόδιο. Ένα ακόμη Μπεταράδες Docu Vlogs. Και συναντάμε τα παιδιά. Τι έχουμε, τι πρέπει να θυμίσουμε σε όλους τους φίλους εδώ πριν ταξιδέψουν? Γιατί τώρα πάμε και Ασία πρώτη φορά. Travel Genius στον Εύωσμο, παιδιά, είναι και γαμώενοι άνθρωποι. Θα σας βοηθήσουν, θα σας βρουν τα καλύτερα. Και επειδή το βίντεο θα μπει μετά τα Χριστούγεννα, έχει και μετά την πρωτοχρονιά. Έχει πάντα, όλο το χρόνο. Για το 2023 που θα βγει το επεισόδιο. Το κορυφαίο πρακτορείο νομίζω στην Ελλάδα. Δηλαδή τώρα... στον Εύωσμο είναι κορυφαίο. Μόνο που είναι στον Εύωσμο είναι κορυφαίο. Δεν το σκέφτηκα έτσι. Travel Genius μόνο, ρε. Μόνο. Τίποτα άλλο, ρε. Μακάρι να είχε Τούρκης να πήγαινε από στη χώρη της ψυχή. Έχει ταινίες και π.χ. έχει, ξέρω εγώ, award winning movies. Έχει το Tenet, ξέρω εγώ. Έχει ό,τι θέλεις, ρε φίλε. Και μπαίνεις κανονικά και το βλέπεις. Φτάσαμε και εδώ ελληνικά τώρα. Μαλάκα σου ενεργοποιήθηκε το πακέτο. Ναι, γιατί, τουλάχιστον τα πλήρωσες τώρα. Πόσο σου ενεργοποιήσει? Μια μέρα, 12 και 90. Μαλάκα τώρα πληρώσω 12 και 90 και μαλακία. Για 100 MB, τίποτα τέτοιο. Μέχρι τις 12, ούτε καν μια μέρα. Δηλαδή μέχρι... Κάνε με λίγο hotspot. Με λέει ο Ταρήφας που με πήγε στο γραφείο. Πέρα από το ότι μου λέει κάτσε να σε πάω στο αεροδρόμιο κατευθείαν. Του λέω όχι αδερφέ, θα πάμε στο γραφείο. Του λέω γιατί μου είπανε, λέω για το ταξί, λέω στην Κωνσταντινούπολη, λέω κάνουν μουσικές. Μην ανησυχείς, μου λέει. Παντού έχει κακούς, παντού έχει και καλούς. Γιατί μήπως εδώ δεν έχει λέσια? Στο τέλος τι μου έκανε, μου έφαγε ένα ευρώ. Αλήθεια λες? 17 κάτι ξέρω εγώ το ταξί, μου λέει έχω ένα ευρώ, μου λέει, δεν έχω να σώσει παραπάνω. Θα σου φάω ένα ευρώ, εντάξει, δεν πειράζει. Μου λέω εντάξει, αλλάς μου σκαρχές μας λέω ένα ευρώ. Δεν είναι πολύ καλή στιγμή να μιλήσει στον Τέο τώρα. Είναι τιλταρισμένος. Τιλταρισμένος. Να ξεκαθαρίσουμε ότι δεν φταίει Genius Travel σε αυτό, έτσι, ή φταίει? Όχι, δεν φταίει Genius Travel, που φταίει. Για όλα θα φταίνει οι Τούρκοι από εδώ και πέρα, να ξέρετε. Δηλαδή δεν υπάρχει ευθύνη δική μας ποτέ και μόνο οι Τούρκοι. Έχεις φοβερό θάρρος και στένος για να το λες αυτό μέσα στην Τουρκία. Ναι, ρε μαλάκα, γιατί έχω κακαλά. Κατάλαβες. 80 εκατομμύρια είναι, άμα θέλω να σου έρθουν. Ένας-ένας. Νάτος, ρε, νάτος. Tilted. Μάγες, θα μπούμε σε ταξί που έχει λάστιχο. Αυτό θα μας πάει. Μαλάκα έχει λάστιχο. Φτάσαμε 12 και 20, είναι τώρα 5 η ώρα και είμαστε ακόμα στο δρόμο. Δεν υπάρχουν αυτά, ρε. Πω, τους βες. Πω, μάλλον. Ο Ταρήφας αρθεί την πόρτα μαζί μας. Θέλει τα λεφτά του. Βασικά αυτό πως νομίζει θα την πληρώσω πέρα. Πάμε να πληρώσουμε ταξιτζή γιατί πάνω δεν βγαίνει κάρτα. βίντεο. Μαλάκα δεν υπάρχει αυτό. Εγώ το είπα για πλάκα, δεν ξέρω. Κάναμε μία ώρα Παραπάνω νομίζω. Κάναμε παραπάνω από μία ώρα στο ταξί. Οι άνθρωποι δεν ξέρουν να οδηγούν, μιλάμε για τρελοκομείο τώρα. Αυτή είναι η πόρτα του Πέρκα. Φτάσαμε έξω την πόρτα του Πέρκα με το ταξιτζί. Μαλάκα ευτυχώς δεν άνοιξε την πόρτα μαζί μου το ταξιτζί. Μαζί τι 4 δεν ήσασταν. Ο Πέπτος ποιος είναι? Και τώρα περιμένουμε τον Τέο να έρθει. Είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση. Ναυάγιο. Πιστεύεις ότι ο Τέο θα γυρίσει? Εμείς είμαστε η Θεσσαλονίκη. Ξέρεις το νούμερο σου είναι, 2 φορές 4. Τι θέλει? Ναι. Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Μπεταράδες, γεια σας.
Τρόμαξε Δημήτρη. Όχι. Ήρθαμε στην Τουρκία, το κάναμε και αυτό. Ένα όνειρό μας γίνεται πραγματικότητα. Που το όνειρό μας φυσικά είναι να κάνουμε συνέντευξη στον Δημήτρη Πέλκα. Ένα όνειρο που είχαμε πολύ καιρό τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Δημήτρη. Βασικά το όνειρό μας ήταν να έρθουμε Κωνσταντινούπολη αρχικά και μετά μια που ήταν εδώ. Δεν πάμε, παιδί. Μια που είναι και κοντά οι αποστάσεις. Δηλαδή δεν ήταν να έρθουμε, απλώς επειδή ήταν κοντά βόλεψε. Και κάναμε μόνο 2 ώρες στον δρόμο για να έρθουμε. Καλά είναι εδώ. Και λίγο κάνατε. Ναι. Καλά είναι εδώ με τους δρόμους. Καλά περνάτε. Καλά είναι, δεν έχει καθόλου κίνηση. Οι δρόμοι είναι ανοιχτοί πολύ, οδηγάνε πολύ προσεκτικά. Είναι πολύ καλά. Και ο Δημήτρης Πέλκας έκανε τη μεγάλη καριέρα στην Ελλάδα στον Άρη. Στη Θεσσαλονίκη τώρα η Θεσσαλονίκη είναι χωριό. Δεν είναι. Δηλαδή στη Θεσσαλονίκη σε μία ώρα είσαι από. Την έχει γυρίσει 3 φορές. Ναι, την έχει γυρίσει 3 φορές. Δηλαδή πας από Θέρμη, έχει φτάσει Μαρμαρά. Δεν είναι τώρα. Ανοίξαμε μια εφαρμογή για να βρούμε ταξί και ακυρώσαμε 3 γιατί ερχόντουσαν, έφτανε 1,1 χιλιόμετρα και μετά πήγαινε 3 χιλιόμετρα πάλι πίσω. Ναι, ωραία. Και τους ακυρώνουμε. Ωραία, πολύ ωραία. Και τους ακυρώνουμε παπ. Έχεις προλάβει να οδηγήσεις καθόλου, δηλαδή να το ζήσεις έτσι αυτή τη δυσκολία, αυτή την καθημερινότητα? Ναι, εντάξει, έχω προλάβει να οδηγήσω. Είναι λίγο δύσκολο. Ναι, λίγο η δύσκολο. μετάβαση αυτή από τη Θεσσαλονίκη. Έχει πολύ κόσμο, έτσι, αυτό είναι. Σας το είπα και πριν, έχει πολύ κόσμο. Σκέψου μόνο η Κωνσταντινούπολη έχει 18 εκατομμύρια πληθυσμό, οπότε και δεν είναι πολύ μακριά σε έκταση. Πολύ μεγάλη, δηλαδή η απόσταση γενικά όλη τη Κωνσταντινούπολη. Οπότε είναι φυσικό να υπάρχει αυτή η κίνηση. Μας έδωσε ο Δημήτρης κάποια στατιστικά στοιχεία. Επίσης μας είπε ότι 3 εκατομμύρια είναι οπαδοί της Φενέρ. 30 εκατομμύρια οπαδοί της Φενέρ. Δηλαδή 3 φορές όλη η Ελλάδα είναι οπαδοί της Φενέρ. Ναι, 30 εκατομμύρια. Είναι πάρα πολύ ο κόσμος, είναι πάρα πολύ μεγάλο το κλαμπ. Και γενικά όπου βγαίνεις έξω δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεις οπαδό της Φενέρ. Και από τις άλλες ομάδες, αλλά της Φενέρ ιδιαίτερα είναι σίγουρο ότι θα βρεις. Γενικά, όταν η ομάδα δεν νικάρει, παιδί μου, υπάρχει γκρίνια που λέμε. Υπάρχει αυτό το λαϊκό δικαστήριο απ' έξω από το γήπεδο. Κοίταξε, ακόμα έχω δει ότι είναι πιο πολύ. Επειδή είναι και η γενιά μας τώρα έχει αλλάξει, είναι πιο πολύ μέσω social. Πέφτει εκεί η γκρίνια, όλοι σχολιάζουν εκεί, εντάξει, είναι και πάρα πολύ ο κόσμος. Ακόμα δεν έχω δει κάτι όπως είχα ζήσει στην Ελλάδα να σε περιμένουν έξω ή να έρθουν στο προπονητικό ή να υπάρχει έτσι. Πιο κοντινή. Ναι, πιο face to face. Στο πιο τετατέτ, τρίτου τύπου. Εντάξει, τώρα είναι κορονοϊό, μπορεί να προσέχουν οι άνθρωποι και να το κάνουν λίγο πιο. Στην ομάδα έχεις πάρει τον ρόλο που θα ήθελες, δηλαδή φανταζόσουν κάτι διαφορετικό, πλέον είσαι πάνω από 1 χρόνο εδώ. Είσαι αυτό που ήθελες? Κοίταξε, όταν είχα έρθει, η αλήθεια είναι ότι ερχόμουν κάπου που δεν ήξερα τι θα βρω, τι θα αντιμετωπίσω. Παρ' όλα αυτά, πέρσι μπήκα κατευθείαν στην ομάδα και πήρα έναν πρωταγωνιστικό ρόλο. Και έδειξε κιόλας ότι μπορώ να ανταπεξέλθω, γιατί όταν φεύγεις από κάποια στάνταρ σου, όπως στην Ελλάδα και ήμουν πολλά χρόνια στην Ελλάδα, δεν ξέρεις άμα θα μπορείς να πας σε ανώτερο πρωτάθλημα, σε καλύτερο ρυθμό, αν μπορείς να ανταπεξέλθεις. Παρ' όλα αυτά μπήκα γρήγορα, έκανα μια πολύ καλή χρονιά. Πέρσι πήρα το ρόλο που φανταζόμουν ότι μπορώ να έχω. Φέτος δυστυχώς ενώ ξεκίνησα πολύ καλά στην προετοιμασία, ήρθε ένας τραυματισμός ο οποίος με κράτησε πίσω. Ο ανταγωνισμός είναι πολύ μεγάλος εδώ στην ομάδα, γιατί έχουμε καλούς παίχτες και το κλαμπ είναι μεγάλο, οπότε αυτή τη στιγμή έχω χάσει τη θέση μου και προσπαθώ ξανά να ξαναβρω και το ρυθμό μου και να ξαναπάρω την εμπιστοσύνη του προπονητή, οπότε εντάξει, προς το παρόν νομίζω και γενικά κοινωνούν πολύ καλά. Στην πορεία σου γενικά και τώρα στη Φενέρ πλέον είσαι λίγο, δηλαδή είσαι γκρινιάρης, είσαι από αυτούς που παίρνουν τηλέφωνο το βράδυ και γκρινιάζουν στους φίλους τους ή δεν με έβαλε, με έκανε με τρώνε, δηλαδή είσαι από αυτούς? Κοίταξε, αυτό που έχω καλό θεωρώ και αυτό που μου το πέρασε και ο πατέρας μου πολύ, είναι να υπάρχει αυτογνωσία. Δηλαδή όταν δεν παίζεις καλά, να ξέρεις ότι δεν έπαιξες καλά. Όταν πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα παραπάνω, να το ξέρεις αυτό, ώστε να λειτουργεί καλό και για σένα αυτό το πράγμα. Η γκρίνια στον ποδοσφαιριστή είναι πολύ συχνό φαινόμενο. Οι πιο πολλοί είμαστε γκρινιάρες, να σου πω την αλήθεια, γιατί όπως είπα και πριν, όλοι θέλουμε να παίζουμε. Όλοι προσπαθούμε στην αρχή να δούμε ότι φταίει κάποιος άλλος που δεν παίζεις ή κάτι άλλο και όχι εσύ. Αλλά πρώτα πρέπει να δεις εσύ τι κάνεις, ο εαυτός σου, και μετά θα κρίνεις τα γύρω-γύρω ότι ποιος φταίει και τι φταίει. Ποιος θα ακούσει, όταν αποφασίζεις να γκρινιάξεις, λέμε τώρα. Ποιος θα την ακούσει την γκρίνια, η σύντροφός σου, η φίλη σου? Σίγουρα ο πρώτος άνθρωπος είναι η γυναίκα μου, η οποία σε περιμένει και σπίτι και το ζει καθημερινά. Και ο δεύτερος άνθρωπος κατευθείαν που θα μιλήσω είναι ο πατέρας μου. Γιατί είναι και άνθρωπος ο οποίος μπορεί και να μου δώσει κάποια συμβουλή και να με καθησυχάσει και αφού γράζεται κάποια πράγματα, γιατί είναι τόσα χρόνια μαζί μου και
καταλαβαίνει κάποια πράγματα, έχει και εμπειρία πάνω στο θέμα και θα τα συζητήσουμε μαζί. Έχεις έναν ατζέντη, έτσι, πολύ έμπειρο, έτσι, τον κύριο Κουτσολιάκο. Αυτός είναι συνδεδεμένος πιο πολύ με Γερμανία. Είχες ποτέ έτσι πρόταση να πας από Γερμανία όταν φεύγοντας από τον ΠΑΟΚ? Υπήρξε ενδιαφέρον κατά καιρούς και από Γερμανία και από άλλα πρωταθλήματα. Δεν μετουσιώθηκε σε κανονική πρόταση γιατί για διάφορους λόγους. Στο ποδόσφαιρο πρέπει να είναι και το timing καλό και οικονομικοί λόγοι και να χρειάζονται κάποιες ομάδες ποδοσφαιριστές με τα συγκεκριμένα χαρακτηριστικά σε συγκεκριμένες θέσεις. Γιατί ξέρεις, μια ομάδα όταν κοιτάει ένα ποδοσφαιριστή, κοιτάει και άλλους 10 στην ίδια θέση και ψάχνουν να πάρουν το πιο κατάλληλο και που θα τους συμφέρει και οικονομικά και στο στυλ της ομάδας. Οπότε εντάξει, ενδιαφέρον υπάρχει και υπήρχε και εντάξει, στο μέλλον δεν ξέραμε. Ναι. Μίλησες για timing πριν στην ερώτηση που σου έκανε ο Θοδωρής και εδώ τώρα που θέλω να ρωτήσω, γιατί είναι κάτι που ναι μεν αφορά λίγο τον ΠΑΟΚ αλλά αφορά κυρίως την δική σου εξέλιξη. Ήταν το timing σωστό για να φύγεις, δηλαδή ήταν εκείνη τη στιγμή που είπες θέλω να αλλάξω τις εικόνες μου, θέλω να αλλάξω τις παραστάσεις μου και ενδεχομένως στον ΠΑΟΚ αισθανόσουν, είναι διπλή ερώτηση, αισθανόσουν παραπάνω πίεση από ότι πλέον έλεγες ότι πρέπει να αισθάνεσαι? Ναι, πιστεύω το timing ήταν το κατάλληλο για να φύγω γιατί εντάξει, ήμουν και πολλά χρόνια και γενικά ήθελα από μικρός σαν ποδοσφαιριστής, είχα στο όνειρό μου να πάω στο εξωτερικό, να παίξω στο εξωτερικό. Βέβαια, όσο ήμουν στον ΠΑΟΚ, είχα πάει μια χρονιά δανεικό στην Πορτογαλία, είχα δει λίγο πώς είναι τα πράγματα σε τούμπαλ. Ναι. Με Άγγελον σε άδειχε ο ΠΑΟΚ, νομίζω. Ναι. Και ήθελα να πάω να αγωνιστώ στο εξωτερικό, ήθελα να δω πώς είναι, ήθελα να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου σε ένα πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, ένα καλύτερο πρωτάθλημα. Το timing νομίζω ήταν το κατάλληλο που έφυγα. Εντάξει, είναι οι συγκυρίες, προέκυψε τότε γιατί τελείωνε και το συμβόλαιό μου και ήθελα κι εγώ να πάω, όπως είπα και πριν, στο εξωτερικό. Εντάξει, βέβαια, να πούμε εδώ ότι και την προηγούμενη χρονιά, τη χρονιά του πρωταθλήματος, σε είχε ζητήσει η Φενέρ. Ναι. Άρα δηλαδή ήταν. Και αυτοί θέλανε πολύ. Δηλαδή πιέζαν αυτοί, ήθελες και εσύ να φύγεις, οπότε ο γάμος έγινε τότε πιο καλά. Γιατί την πρώτη χρονιά νομίζω ότι δεν δίνανε όσα θα ήθελε ο ΠΑΟΚ, αλλά τη δεύτερη χρονιά νομίζω ότι τα βρήκανε πιο εύκολο. Ήταν και το πρωτάθλημα, δηλαδή έκανες και το χρέος σου που λένε. Γιατί. Εντάξει, ήταν και αυτό όνειρο να το πάρουμε. Ναι, να πούμε εδώ ότι αυτό που έχεις κάνει δεν είναι κάτι μικρό. Δηλαδή άνθρωποι που έχουν συνδυαστεί με τον ΠΑΟΚ, όπως επιθετικοί, ας πούμε, τώρα που είναι πιο κοντά σε σένα, ή ο Κλάους ή ο Σάλπι, δεν το καταφέρανε. Ήταν όνειρο και αυτό να πάρω το πρωτάθλημα με τον ΠΑΟΚ, ειδικά μετά από τόσα χρόνια. Γράφτηκε το όνομά μου στην ιστορία αυτής της ομάδας. Ήταν απίστευτο, δεν το συζητώ. Πραγματικά ήταν όνειρο μικρού παιδιού. Και ήρθε και η ώρα, νομίζω ότι. Εντάξει, δεν ξέρεις πώς θα φέρει η ζωή, βέβαια. Μπορεί να μην για πάντα να καθόμουν στον ΠΑΟΚ και να μην αγωνιζόμουν αλλού. Η ζωή τα έφερε, η μοίρα τα έφερε να έρθει η ώρα να φύγω. Είδες όταν δεν έκλεισε η μεταγραφή εκείνη τη χρονιά που πήραν το πρωτάθλημα, δηλαδή άμα με έφευγα δεν θα το έπαιρνα το πρωτάθλημα, δεν θα εκπληρωνόταν κάποιο όνειρο το οποίο έχω από μικρός. Οπότε βλέπεις, καμιά φορά αλλιώς τα σχεδιάζει, αλλιώς σου έρχονται στο μυαλό. Έχω μάθει ότι η μεταγραφή σου στη Φενέρ έχει story. Δηλαδή χαλάει. Μπαίνει στο τελευταίο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ που εξελίξεται στο τελευταίο παιχνίδι, το οποίο δεν ξέρεις όμως ότι είναι το τελευταίο σου παιχνίδι. Παίζεις και νομίζεις ότι έχει χαλάσει. Τα λέω εγώ τώρα, τέλος πάντων. Τελειώνει το μάτς και σου λένε ότι φεύγουμε. Ναι, λοιπόν, θα σου πω ακριβώς τι έγινε. Ναι, να βρει σειρά, λοιπόν. Υπήρχε ενδιαφέρον, εντάξει, όλα αυτά τα 2 χρόνια υπήρχε ενδιαφέρον του Φενέρ, το οποίο μου του έδωκε σε πραγματική πρόταση την Παρασκευή το βράδυ, 3 μέρες πριν τελειώσει η μεταγραφική περίοδος. Δηλαδή, Παρασκευή ενημερώθηκα, Κυριακή παίζαμε τον Όβι, Δευτέρα τελείωνε το βράδυ η μεταγραφική περίοδος. Ό,τι γινόταν μέχρι Δευτέρα θα γινόταν. Το Σάββατο στην προπόνηση, στο μόνο που το είχα πει από τους παίχτες ότι υπάρχει η πρόταση και ότι ενδέχεται να φύγω, δεν είναι ακόμα τίποτα σίγουρο, ήταν ο Γιαννούλης. Και τα λέγαμε μαζί, γιατί εκείνη την περίοδο είχε και αυτός μια πρόταση. Την ίδια, την προηγούμενη μέρα από την Πόρτο είχε έρθει η πρόταση. Και εκεί που είχαμε στο μυαλό μας δεν θα φεύγαμε, θα καθόμαστε στην ομάδα και θα παίζαμε μαζί. Ξαφνικά μπορεί να φεύγαμε και οι δύο. Ήμασταν και στο δωμάτιο μαζί εκείνη τη μέρα στην αποστολή το Σάββατο, πριν τον Όφη. Και υπήρχε ένα αντεμαράζ, παιδί μου, συζητήσεων. Ναι, θα φύγεις, όχι δεν θα φύγεις. Υπήρχαν συζητήσεις να τα βρουν στα λεφτά, στο ένα, στο άλλο. Παρ' όλα αυτά, εντάξει, εγώ περίμενα, δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Σίγουρα, όπως είπα και πριν, το όνειρό μου ήταν να πάω στο εξωτερικό. Ήθελα να αγωνιστώ στο εξωτερικό. Αλλά και απ' την άλλη δεν ήταν στο χέρι μου. Εκεί οι διακυμάνσεις ψυχολογικές πώς ήταν? Δηλαδή από το δεν φεύγω, δεν ξέρω τι θα γίνει. Δηλαδή
έναν παίκτη αυτό τον επηρεάζει λίγο Και ψυχολογικά. προσπαθούσα να είμαι άνετος και ήρεμος, γιατί όπως είπαμε και πριν, και πάντα το έχω αυτό, ότι ό,τι να γίνει θα γίνει και καλό. Για κάποιο λόγο γίνεται. Οπότε εντάξει, δεν είναι ότι τρελνόμουν πώς να φύγω. Δηλαδή μου άρεσε που ήμουν στο ΠΑΟΚ, μου άρεσε να παίζω αυτή την ομάδα. Απ' την άλλη, είχα στο μυαλό μου τι ήθελα να πάω στο εξωτερικό. Και έλεγα ότι ό,τι θα γίνει, θα γίνει. Εγώ αυτή τη στιγμή συνεχίζω να κάνω τη δουλειά μου, να προσπαθώ να παίζω καλά και ό,τι γίνει. Πάντως σε Κωνσταντινούπολη, δηλαδή από ΠΑΟΚ Κωνσταντινούπολη σε ομάδα της Κωνσταντινούπολης. Δηλαδή δεν πήγες πολύ μακριά, οπότε είσαι. Και εντάξει, και στον ΠΑΟΚ που έπαιζε είχαμε να πάρουμε. Ο ΠΑΟΚ είχε να πάρει πολλά χρόνια το πρωτάθλημα και ήρθα να δω και σε ομάδα που και αυτοί έχουν να πάρουν πολλά χρόνια το πρωτάθλημα. Πάλι ένα σταυρό θα κουβαλάς. Ναι, ολγοθάνε. Το μάτς είναι το ΠΑΟΚ Κράσνονταρ, έτσι δεν είναι? Αυτό το μάτς δεν είναι? Το ΠΑΟΚ Κράσνονταρ, το τελευταίο. Το τελευταίο. Όχι. Το Κράσνονταρ ΠΑΟΚ. Είναι το ΠΑΟΚ Κόφι. Το ΠΑΟΚ Κόφι. Είναι ανάμεσα στο πρωτάθλημα. Είναι ανάμεσα στα δύο παιχνίδια. Παίζουμε με Κράσνονταρ. Έξω, νομίζω μετά έχει Βόλο. Έξω πάλι. Παίζουμε Κράσνονταρ εντός. Και μετά είναι το. Άρα το μάτς είναι το ΠΑΟΚ Κόφι και μπαίνεις στα αποδυτήρια και σου λένε φεύγουμε. Ναι, μπήκα στα αποδυτήρια, τελείωσε το μάτς και κοιτάω το κινητό μου και μου στη ατζέντες μου φεύγουμε. Και μετά το πιο τρελό είναι γυρίζω, παίρνω την κοπέλα μου τηλέφωνο μετά το μάτς και της λέω. Έτοιμας βαλίτσες. Όχι, της λέω φεύγω. Μου λέει πού πας, μου λέει. Έρθει σπίτι. Όχι, λέω φεύγω, φεύγω. Πάω, λέω μεταγραφή. Εκεί παθαίνει η σοκ. Γιατί ήταν πολύ ξαφνικό και αυτή δεν είχε σχέση με το χώρο. Δηλαδή, μέχρι που με γνώρισε, δεν είχε καμία απολύτως σχέση με το χώρο και δεν ήξερε πώς γίνονται αυτά τα πράγματα από τη μια στιγμή στην άλλη. Και πραγματικά έχει πάθει σοκ, γιατί γύρισε στο σπίτι, τελείωσε το μάτσο 8, ξέρω, γύρισα 9-10 στο σπίτι και μία ώρα πέταξα για Κωνσταντινούπολη. Την επόμενη μέρα. Όχι, το ίδιο βράδυ. Το ίδιο βράδυ. Απίστευτο. Αυτό τώρα είναι λίγο ακραίο. Να ρωτήσω κάτι. Υποθετικά βέβαια, έτσι τώρα δεν μπορούμε να μιλάμε, αλλά θεωρείς ότι αν ο ΠΑΟΚ κατάφερνε και έμπαινε στους ομίλους, θα είχε διαφορετική εξέλιξη μεταγραφή σου? Θεωρώ ότι θα είχε διαφορετική εξέλιξη, ναι. Γιατί και εγώ έχω σαν να παίξω στο Champions League, Φυσικά ήρθα και σε ομάδα που μπορώ να παίξω με αυτή την ομάδα στο Champions League, γιατί είναι μεγάλη ομάδα, έχει παίξει τα παλαιότερα χρόνια και άμα πας στο πρωτάθλημα εδώ στην Τουρκία έχει μεγάλες πιθανότητες να μπει στο Champions League. Μέχρι πέρσι έβγαινε κατευθείαν ο πρώτος. Νομίζω και φέτος βγάζουν δύο ομάδες, αλλά όχι κατευθείαν. Είναι προκριματικά, αλλά προχωρημένο στάδιο. Εντάξει, οπότε υπάρχει το ενδεχόμενο. Λοιπόν, είσαι εδώ τώρα ένα χρόνο περίπου? Είμαι ακριβώς ένα χρόνο και ένα μήνα κοντά. Ποιο είναι το στέκι σου, δηλαδή πού μπορούμε εμείς τυχαία, άμα περπατήσουμε, να βρούμε τον Δημήτρη Πέλκα να τρώει ή να. Το στέκι μου είναι εδώ ακριβώς που βρίσκεσαι. Στο σπίτι, Στο σπίτι, ναι. Μου αρέσει να περνάω πολλές ώρες και να σου πω την αλήθεια, με αυτό που έγινε και με την καραντίνα και με τον κορονοϊό. Δεν ξέρω αν συνήθισα ή άμα συνηθίσαμε να είμαστε στο σπίτι, αλλά μου άρεσε. Γενικά, εντάξει, μου άρεσε να κάθομαι στο σπίτι. Δεν τρελνόμουν να βγαίνω πολύ έξω. Αλλά δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ. Εντάξει, θα πάω και για φαγητό, εννοείται. Θα πάω όποτε. Μιας και τώρα αναφέρεσαι στο θέμα αυτό, θέλω να πάω λίγο στο lifestyle. Γιατί είσαι ποδοσφαιριστής και οι ποδοσφαιριστές έχουν lifestyle, όσο και να μην το θέλουν. Και άμα είσαι και διάσημος, έχεις πολύ περισσότερο. Δηλαδή, δεν έχουν όλοι, άμα παίζεις. Δεν έχει. Ναι, ρε παιδί μου, εντάξει. Δεν παίζει, ξέρω εγώ, στην Ποσειδώνα Μηχανιώνας. Ναι, παίζει στην Φενέρ. Ναι, καλώς είναι, δεν λέω. Γίνονται και γυρίσματα εκεί από το Hollywood έχει πάει στο Σωστό, ναι, αλλά δεν έχει 30 εκατομμύρια οπαδούς. Εσύ τώρα είσαι, λες, η γυναίκα μου. Αλλά δεν είσαι παντρεμένος ακόμα. Είσαι αραχωνιασμένος. Στα κοντά, ναι. Στα κοντά. Τον Ιούνιο παντρεύεσαι. Ισχύει αυτό. Ισχύει αυτή την πληροφορία. Μέχρι τον Ιούνιο θα έχει βγει το βίντεο? Εννοείται όχι. Θα έχει γίνει. Η πρώτη μου ερώτηση είναι η πιο σημαντική από όλες. Ποιος θα τραγουδήσει στο γάμο? Γιατί έχω μάθει ότι υπάρχουν πολλές διαπραγματεύσεις. Σίγουρα θα τραγουδήσω εγώ. Ναι, και αυτό το έμαθα. Δηλαδή, άμα πιάσω μικρόφωνο, αν και δεν έχω καθόλου καλή φωνή, αλλά έχω σκηνική παρουσία, οπότε. Ναι, υπάρχουν και κάτι βιντεάκια γενικά, θα τα βάλουμε. Θα τραγουδήσω σίγουρα εγώ. Μαζονάκι λες, καλά μου. Μαζονάκι λες, ναι. Ένα τραγούδι θα σκοτώ του, παρακαλώ. Λίγο και το στυλ και αυτά, ναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν έχω καθόλου καλή φωνή, αλλά μου αρέσει να τραγουδώ και να διασκεδάζω. Εντάξει, όλα δεν γίνεται. Εντάξει, έχεις άλλα μέρη του σώματος που τα χειρίζεις ωραία. Εννοώ τα πόδια έτσι. Μην πάει τον μισό. Άλλο τραγούδι δεν ξέρω τώρα. Γυναίκα μου. Εγώ μαθαίνω ότι υπάρχουν δύο υποψήφοι. Ποιοι? Αργυρός και Πανταζής και είσαι ανάμεσα σε αυτούς τους δύο. Έτσι μαθαίνω. Θέλει να ενώσει τις γενιές. Η παλιά γενιά με τον Πανταζή και η καινούργια με τον Αργυρό. Όχι, δεν έχουν γίνει αλήθεια κάποια συζήτηση. Μήπως έχουν γίνει γιατί τις ξέρεις. Μπορεί να μην έχουν
εξέλιξη, ναι. Γι' αυτό, ναι. Πραγματικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Μήπως το μάτι και οργυρός από εδώ και δεν το ξέρει. Εγώ παρέδειλη. Βασικά, περίμενε. Στο γάμο ο Ατζούν θα έρθει. Άμα δεν έχει κάποια σημαντική υποχρέωση, νομίζω ότι θα Άμα δεν είναι έρθει. στον Άγιο Δομήνικο. Όχι, από τον Άγιο Δομήνικο έχει δικό του και έρχεται. Έρθει κατευθείαν. Αυτό θα ρωτούσα τώρα, το επόμενη ερώτηση. Είπα, έχω πολύ δυνατές ερωτήσεις για τον Ατζούν, θα τις κάνω. Είναι η ώρα. Στον Αραβώνα ήρθε με σκάφος ή με αεροπλάνο? Όχι, με το αεροπλάνο του ήρθε. Πώς Με σκάφος αεροπλάνο. από τον Άγιο Δομήνικο, ρε φίλε, τι είναι. Δεν ξέρω, φίλε, μπορεί να μην είναι στον Αγιο Δομήνικο, μπορεί να ήταν αλλού. Δεν ξέρω. Κάνα 2 χρόνια να έρθει με το σκάφος. Μπορεί να ήταν αλλού. Με αεροπλάνο έσκασε δηλαδή. Ναι. Πώς έχει προκύψει όλο αυτό με τον Ατζούν, ενώ πώς υπάρχει connection? Κοίταξε, του αγαπάει πολύ του Έλληνε. Την Ελλάδα γενικά. Τρελαίνεται όποτε βρει ευκαιρία, έρθει στα νησιά, έρθει στην Ελλάδα, τον αρέσει πάρα πολύ. Και πολύ φανατικό οπαδό Φενέρμπαχτσε. οκ. Ναι, δηλαδή... Είχε γνωρίσει και ένα ποδοσφαιριστή, το Σάκη Κατσούλη, και λέει: όλοι τόσο καλοί είναι, κάτσε να Ναι. Και εντάξει, ήρθε η επαφή πέρσι όταν ήρθε στην ομάδα. Εντάξει, αγωνιζόμουν και εγώ εδώ πέρα, έπαιζα στην ομάδα, έπαιζα και καλά. Και μετά ξεκίνησαμε, μιλούσαμε, εντάξει, με γνώρισε και εμένα. Είδε ότι υπάρχει χημεία, ότι είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος, δηλαδή εκπέμπουμε. Είναι πολύ ωραίο. Ότι αγαπάει την Ελλάδα πάντως φαίνεται, δηλαδή το λέει σε κάθε ευκαιρία. Ναι. Πήρε τη Χαλ. Την πήρε. Νομίζω ότι κάποια γραφειοκρατικά μείνανε. Νομίζω ότι την έχει πάρει. Ναι. Φαντάζομαι ότι είσαι η πρώτη μεταγραφή. Μάλλον. Εντάξει, δεν ξέρω, λέω τώρα εγώ. Δεν θες να παίξεις Premier, ξέρω εγώ, άμα ανέβει. Άμα ναι, πρέπει να είναι σίγουρα θέλω να το πει. Εντάξει, τώρα το φιλικό κομμάτι του επαγγελματικού είναι εντάξει. Είναι άλλο. Τελείω διαφορετικό. Πας. Ναι, αλλά άμα δεν με πάρει θα γίνει χαμός. Εγώ πάω, αυτοί με θέλουν. Έχετε φάει μαζί στο Σαλμπέ αυτό που βάζει έτσι το τέτοιο? Μαζί δεν έχουν φάει, έχω φάει εγώ, αλλά χωρίς να τον έχω δει. Α, δεν έχετε κανονίσει κάπου εκεί? Όχι, δεν έχω. Αυτός τι λέει, όντως είναι καλό ή δεν αξίζει, ας πούμε? Ναι, είναι το κρέας που έχει, δηλαδή η ποιότητα είναι πολύ καλή. Εντάξει, οι τιμές βέβαια έχουν ξεφύγει, αλλά εδώ στην Τουρκία, στο μαγαζί δεν είναι τόσο ακριβό. Δεν είναι όπως στο Λονδίνο. Δεν έχω πάει στο Λονδίνο, αυτά που διαφημίζουν και που βλέπω κι εγώ, οι τιμές δηλαδή δεν είναι. Στη Μύκονο που πήγα είναι όντως πολύ ακριβά. Δηλαδή οι τιμές ξεφεύγουν. Αλλά εδώ στην Τουρκία είναι πολύ normal. Ισχύει ότι έχεις κάνει και διακοπές με τον Ατζούν? Είχα πάει 2 μέρες που είχαμε εδώ πέρα ρεπό, μας είχε πάρει με την γυναίκα μου και πήγαμε εδώ στα δικά του στα παραθαλάσσια, το Μπόντρομ και το Τσεσμέ. Τα λένε, είναι πολύ ωραία μέρη. Και έχουμε πάει πέρσι το Μάιο πήγαμε ταξίδι στην Αμερική και τον συναντήσαμε εκεί. Ήταν εκεί δηλαδή ο Ατζούν στο Μαϊάμι και στον Άγιο Δομήνικο. Ναι, είχαμε πάει και σε γυρίσματα του Survivor, ήταν ωραία. Πώς στα περσινά δηλαδή? Ναι. Εκεί που το πήρε ο Κατσούλης δηλαδή, σε αυτό? Ναι. Άντε ρε. Ναι, και εγώ έχω μάθει ότι ήσουν και στο παιχνίδι του NBA μέσα. Όχι με αυτούς τους παίχτες. Πήγαμε στο NBA, αλλά όχι εκείνο το γύρισμα, όχι. Α, όχι στο ίδιο μάτι. Έχεις δει NBA όμως, έχεις δει Γιάννη? Ναι, είδα το Γιάννη, ναι. Α, ναι. Ναι, είχαν κερδίσει κιόλας για 20 πόντους, 30. Τούμπα ή NBA? Τούμπα, όντως. Αλλά να σου πω κάτι, τι με τρέλανε πολύ. Πάρα πολύ. Στο ice hockey που πήγα. Α, ναι. Παιδιά, αυτό είναι. Έπαθα σοκ. Δηλαδή ήταν. Από πλευράς κόσμου εννοείς? Ο κόσμος, η ατμόσφαιρα, το άθλημα. Πρώτη φορά είχα δει από κοντά να έχει και ξέρω. Αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται μες στο. Τάμπα. Πήγα Τάμπα. Τάμπα. Είναι ομάδα. Αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται μες στο γήπεδο. Ενώ καταλαβαίνεις. Το βλέπεις το πακ, φαίνεται. Φαίνεται. Άρα καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ναι. Σαν να παίζει αυτό που παίζουμε σε Λούνα Πάρκ, εμένα μου μοιάζει, που κάνεις που προσπαθείς να βάλεις τον άλλο. Μάλιστα, ωραία. Άρα για τον γάμο είμαστε full έτοιμοι, δεν ασχολείστε με δευτερόλεπτο πιστεύω με τον γάμο. Όχι, ασχολούμαι, μου αρέσει, ναι. Είμαστε έτοιμοι. Λογικά το μέρος το έχεις βρει, έτσι? Ναι, εδώ στην Τουρκία θα γίνει. Α, εδώ θα γίνει. Εξαιρετικά. Και δεν θα γίνει δηλαδή στο ξενοδοχείο που έχεις. Να πούμε ότι ο Δημήτρης ο Πέλκας είναι επιχειρηματίας, έτσι, διαφημίσεις. Στο Πευκοχώρι, καλές δουλειές. Μοιραμπλού Residence. Βάλτε από κάτω. Τηλέφωνο κρατήσεις. Να ακουστεί κανονικά, για πες. Πευκοχώρι πώς? Ναι, Mirablue Residence λέει το ξενοδοχείο. Στο Πευκοχώρι, στο πρώτο πόδι της Χαλκιδικής. Θέλουμε κανένα μηνιάτικο ή να πάμε να έρθουμε? Ναι, κοπανάς ρε παιδί μου, είναι και όχι, έτσι. Ναι, προσθέσεις τιμές πολύ. Θα μας κάνεις εμάς άμα έρθουμε καμιά καλή? Εννοείται, 100%. Αυτό τώρα τι ήταν, τώρα σοβαρά το ρωτάω, δηλαδή ενώ επιχειρηματικά φαντάζομαι ότι ένας άνθρωπος που βγάζει κάποια λεφτά θέλει κάπως να τα δουλέψει, κάπως να τα αυγατήσει κτλ. Όμως πώς ήρθε η ιδέα του ξενοδοχείου, γιατί είναι ένα σημαντικό άνοιγμα, φαντάζομαι ότι ήταν ένα κόστος. Εντάξει, ο πατέρας μου πιο πολύ τον αρέσει να
ασχολείται και να ψάχνει ιδέες και για το πρέπει να κάνουμε τα λεφτά για να μην κάθονται και να μην τα σπαταλάμε έτσι και εγώ και η οικογένειά μου και γενικά. Και ήρθε αυτή η ιδέα, το έτρεξε αυτός, το ασχολήθηκε πάρα πολύ, ακόμα ασχολείται, είναι εκεί δηλαδή αυτός που βλέπει γιατί εγώ δεν μπορώ να είμαι. Εντάξει, καλή ιδέα, κάνω το ξενοδοχείο, είναι ο τουρισμός στη χώρα μας, είναι το νούμερο 1. Εντάξει, τώρα πέρσι και πρόπερσι λόγω του κορονοϊού υπήρχε λίγο δυσκολίες. Πότε το ανοίγαμε το ξενοδοχείο? Στα καλά, όταν θα έχει κορονοϊό τα ανοίγαμε. Βασικά αυτό θέλω να πω. Τι κέντε ήταν αυτό. Με το που το άνοιξες έσκασε. Δηλαδή λέγαμε τι μπορείς, λέγαμε τι θα πάει στραβά. Να κλείσει όλοι. Έκλεισε όλοι. Εντάξει. Πέρα από το παιχνίδι στο PlayStation ή το manager και όλα αυτά. Γιατί η ζωή ενός ποδοσφαιριστή είναι δύσκολη, έτσι, έχει πολλές απαιτήσεις κτλ. Πόσο χρόνο αφιερώνεις και στους δικούς σου ανθρώπους, ενώ έχεις χρόνο για αυτούς, θα ήθελες να έχεις παραπάνω χρόνο? Δηλαδή, είναι κάτι που μπορεί να προκύψει πρόβλημα σε αυτό το κομμάτι, μιας φεύγεις συνέχεια ή το οτιδήποτε? Θα ήθελα να τους ζω παραπάνω και να τους έχω πιο συχνά, ρε παιδί μου, εδώ μαζί μου. Εντάξει, με τη γυναίκα μου σχεδόν είμαστε συνέχεια μαζί, δηλαδή εκτός από τις μέρες που φεύγω για αγώνα, οι υπόλοιπες μέρες είναι η μισή μέρα με προπόνηση. Ξυπνάω το πρωί, ξέρω, 8 η ώρα. Προνέμουμε στο προπονητικό 9, έχουμε 10 ώρα προπόνηση, τελειώνουμε 12-12.30. Μετά, άμα κάτσεις να κάνεις κάτι μόνος σου, έξτρα γυμναστήρια και τέτοια, γυρίζω γύρω στις 2-3 εδώ πέρα στο σπίτι. Αν είχες αδερφή, θα την έδινες στον Εζήλ? Είναι καλό παιδί? Είναι πολύ καλό παιδί. Είναι πολύ καλό παιδί, πολύ προσιτός. Γι' αυτό που έχει κάνει στην καριέρα του και με αυτά που έχει πετύχει, δεν είναι, ας το πω, δεν είναι φίρμα, είναι το παίζει ντίβα. Στην Arsenal μόνο φάπεσε είχε γενικά πάντως. Εντάξει, τον πρώτο καιρό ήταν καλός. Όχι, η ομάδα εννοώ, δεν πέτυχε κάτι, ας πούμε. Εντάξει, η ομάδα δεν πέτυχε, αλλά εντάξει, ήταν στη Real τόσα χρόνια. Και όταν έφυγε από τη Real, ο Ρονάλντο γύρισε και είπε ήταν ο καλύτερος πασαδός που έχω παίξει. Ναι, και μίλησε καλά για σένα. Ενώ με το που ήρθε, νομίζω να δεν κάνω λάθος, τη μέρα που παρουσιάστηκε κάτι τέτοιο. Είπε, έχει ένα καλό παίκτη, ξέρω είναι αυτός και είπε εσένα, ας πούμε. Ήταν ο πρώτος καιρός. Ούτε δεν το περίμενα. Ήταν ο πρώτος καιρός που ήρθε και εντάξει, ήμουν κι εγώ ανεβασμένος κιόλας εκείνη την περίοδο. Εγώ έπαιζα καλά, είχε δει και 1-2 μάτς πριν υπογράψει. Οπότε εντάξει, όταν το ρωτήσανε, και εγώ θεώρησα ότι δεν θα αναφέρει κάποιο όνομα ή τίποτα. Αλλά όταν το είπε, μου το στείλανε στο Instagram στα και λέω ποιος το είπε, τι έγινε. Πάντως, αν είσαι φίλος με τον Εζήλ, έτσι. Ναι, είμαστε. Δεν θα έχεις και πρόβλημα γιατί όπως γνωστό είναι και κουμπάρος του Ερντογάν. Οπότε δεν θα σε πειράξει κανένας εδώ αν γίνει κάτι ποτέ. Όχι, εντάξει, είμαστε καλά στο τουρνουά. Και προεκτείνω την ερώτηση. Από όσους είχες συμπαίκτες και συμπαίκτες βασικά, είτε στη Φενέρ είτε στον ΠΑΟΚ. Αν είχες αδερφή, ποιο θα την έδινες? Το καλύτερο παιδί? Στους κολλητούς μου. Γιαννούλη Λιμιό. Δεν θα τον έδινα με τίποτα. Άμα είχα αδερφή, σίγουρα θα την έδινα στον κουμπάρο μου, που είναι και ο γυμναστής του Λουτσέσκου. Ναι. Τώρα που συμπαίκτες. Δύσκολη ερώτηση. Δύσκολο να την έδινα. Όλα τα κακά παιδιά ήταν στον ΠΑΟΚ. Όχι, είναι πολύ καλά παιδιά όλοι. Δηλαδή είναι καλά παιδιά, αλλά νομίζω αν είχα αδερφή δεν την έδινα. Θα ήθελα να ασχολείται με κάτι άλλο. Δεν την έδινες στον Πασχαλάκη ή στον Κλάους ή στο Βιερίνια. Ο Βιερίνια είναι παιδί για σπίτι, εγώ του την έδινα. Ναι, ο Βιερίνια είναι παιδί για σπίτι. Φεμπάμ κάνει δηλαδή. Είναι παιδί για σπίτι και. Είναι παιδί για σπίτι. Βίντεο των Χριστουγέννων εκείνο στον ΠΑΟΚ. Πώς βγήκε όλο αυτό, όλο το concept που κάνατε και το στο σενάριο? Ενώ βγήκε μία λήψη, το κάνατε πολλές. Ποιο? Εκείνο που και καλά είσαι μόνος σου, μένεις μόνος σου και παίζεις. Το χωμελώνω αυτό. Ναι. Δηλαδή αυτό ήθελε μια μέρα. Μια μέρα. Φάγατε μια μέρα σε όλο αυτό. Δηλαδή τελείωσε προπόνηση εγώ το πρωί και μετά από τη 1 η ώρα, 2 η ώρα, στις 2 η ώρα μαζεύτηκαμε τον κάμεραμαν και όλους αυτούς και μέχρι το βράδυ γυρίζαμε. Αφού πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, κάναμε και ψώνια. Είχε κάμερες εκεί. Ποιος ήταν ο ηθήνος αυτού του δηλαδή, ποιος το σκέφτηκε αυτό μέσα από τον ΠΑΟΚ? Υπάρχει ένα. Ναι, ο Αρωνιάδης. Ο Παναγιώτης. Χαιρετίσματά μας. Εντάξει, είναι τρομερός έτσι. Στη δουλειά του είναι ο πιο top δηλαδή. Μας βοήθησε και εμάς με τον Βιερίνια, είναι δεδομένο. Και πριν πάω στο quiz, βασικά να πω στο κοινό ότι θα κάνω την ερώτηση που όλοι περιμένουν την μεθαύριο. Μεθαύριο θα την κάνω αυτή την ερώτηση. Είναι μια ερώτηση που είναι must. Είναι must και την κάνω κάθε φορά. Βέβαια, μπορούμε να την κάνουμε τώρα και να τη σκεφτεί να με απαντήσει. Ναι, όντως μπορεί να γίνει αυτό. Όμως θα την κάνω τώρα. Ποιος ήταν ο πρώτος ποδοσφαιριστής που σε εξέθεσε, δηλαδή ένα αμυντικό χαφ, ένα στόπερ, ένα οτιδήποτε, ένας αντίπαλος, προσωπικός αντίπαλος,
σε οποιαδήποτε ηλικία. Εντάξει, μην μου πας τώρα στα 8 χρονών, πιο. Ναι. Ούτε από όλον Καλαμαριά, ούτε σε Τούμπα. Δηλαδή Ναι, πάω και. ΠΑΟΚ, ναι, ή τώρα, ας πούμε. Που σε εξέτασε και σε βαθμό που λες, ρε παιδί μου, πρέπει να δουλέψω λίγο περισσότερο. Και αυτό λέω πως είναι πιο παλιά. Να δουλέψω λίγο περισσότερο. Να πήγα το βράδυ και μπορούσα να κοιμηθώ. Δεν μπορούσα να τον περάσω. Μου έπαιρνε την μπάλα συνέχεια. Με μηδένισε, με έσβησε. Τι πρέπει να αλλάξω για να γίνω καλύτερος. Κοίταξε, θα την απαντήσουμε μεθαύριο, δεν θα την απαντήσω τώρα. Έχεις όμως ένα. Θέλω να μου πεις έναν. Αυτό σου λέω, θα το σκεφτώ γιατί. Ναι. Γιατί οι θέσεις που παίζω είναι δύσκολο να σε εκθέσει Ναι, κάποιο. αυτό ισχύει, ναι. Γιατί και να μην μπορεί να περάσει κάποιον και να μην μπορεί να λες ότι απλά δεν μου βγήκε το μάτς, δεν εστιάζει στο συγκεκριμένο αντίπαλο. Ναι. Λες ότι απλά. Αλλά υπάρχουν ένα-δυο ονόματα που σκέφτομαι. Ωραία. Άσε να το σκεφτώ και θα σου Αυτά τα δύο θέλω. Ναι, αυτά τα δύο θέλω. Δεν θέλω. Εγώ σου δίνω το δικαίωμα να το σκεφτείς. Λοιπόν, και πάμε τώρα σε ένα quiz το οποίο είναι κυρίως για την καριέρα σου στον ΠΑΟΚ. Βασικά είναι σχεδόν αποκλειστικά για την καριέρα σου στον ΠΑΟΚ. Θέλω να δω τη μνήμη σου. Να δω τι θυμάσαι. Σε ποιανού τη θέση μπήκες στον ντεμπούτο σου με τον ΠΑΟΚ? Ήταν με την Πνέγε Χούντα, Ναι. εκτός έδρας, Ναι. και μπήκα στη θέση του Γιάννου. Σωστό είναι αυτό. Αυτό που απάντησες είναι αλήθεια. Σε ποιανού τη θέση έκανες ντεμπούτο με την Εθνική Ανδρών? Ήταν Βόρειος Ιρλανδία, ο προπονητής ήταν ο Τσάνας και μπήκα στη θέση. Νομίζω είχε γίνει διπλή αλλαγή σε εκείνο το μάτι. αυτό σε μπερδεύει τώρα, Νομίζω ναι. είχα μπει εγώ και ο Κλάους. Ναι, και δεν μας ενδιαφέρει ο Κλάους, στην προκειμένη περίσταση. Νομίζω. Ναι, αλλά σου λέει μπερδεύτηκα γιατί βγήκαν δύο. Δεν ξέρω. Ναι, αυτό είναι το σημείο κλειδί. Ρίξε ένα όνομα έτσι να. Τζιόλης. Όχι. Να το πω. Κονέ. Λοιπόν, με μία ομάδα στην Ελλάδα έχεις 13 νίκες σε 19 μάτς. Ποια είναι αυτή η ομάδα? 13 νίκες, 19 μάτς. Ναι. Μπορεί να είναι και ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός είναι ο δεύτερος. Ο δεύτερος είναι. 8 δηλαδή. Ναι, αλλά πρέπει να μας λες και στα πόσα όμως. Είπα 13 Όχι, 19. όχι, είπε 13. Όχι, το 8 στα πόσα. Το 8 Όχι, στα αυτό πόσα. το Α, δεύτερο. το έχω. Και το 8 στα πόσα το έχω. Είναι 8-3-2 με τον Παναθηναϊκό. 13 στα 19. Ναι, 8 στα 13 δηλαδή με τον Παναθηναϊκό. 8 στα 13. Έχω παίξει εγώ 19 φορές με αυτήν την ομάδα. 13-3-3 έχεις. Τόσο πολλά, μάλλον. Ποια ομάδα έπαιξε πολλά. Κατάλαβα. Ο Big Five. Ο Πανιόνιος μου έρχεται. Είναι τελική σου απάντηση. Να το κλειδώσω. Περίμενε. Ο Πανιόνιος. Ο Πανιόνιος είναι. Το βρήκε. Με ποια ομάδα έχεις 6 ήττες σε 10 μάτς? Και τα άλλα 4 ξέρουμε τι κάναμε. Ναι. 3 νίκες, μία ισοπαλία. Ποια ομάδα μας γλίτησε έτσι. Μεγάλη είναι. Ναι. Ολυμπιακός. Ποιο είναι το ρεκόρ σου με τον Άρη? 6 μάτς. Ναι. Τι ρεκόρ έχεις κοντρα στον Άρη? Έχω μία νίκη τότε το 4-1 στην Τούμπα με το Δόνι. Έχω ένα χ στο κύπελο, μία ήττα μέσα στο Βικελίδης. Έχω δύο νίκες σίγουρα, μία στην Τούμπα και μία εκτός. Έχω 2 χ σίγουρα 2-2. και μία ήττα σίγουρα. Εγώ θα έλεγα 2-2-2 πάντως. Όχι, δεν έχω χάσει 2 φορές. Τον άλλη μια φορά έχω χάσει. Ισχύει. Οπότε 3-2-1 θα πω. 2-3-1. 2-3. Κόντρα σε ποια Αυτό ομάδα. εννοούσα. 3 χ εννοούσα 2 νίκες. Ναι, οκ. Κόντρα σε ποια ομάδα έχεις τα περισσότερα γκολ και assist στην Ελλάδα? Νομίζω πάνω εγώ. Πόσα είναι? Πόσα είναι? Ή 9 ή 10 είναι. 4 γκολ, 6 assist. Α, 10. Συνολικά αυτό είναι. Κόντρα σε ποια ομάδα δεν έχεις γκολ σε 7 μάτς? Και μάλιστα είναι η ομάδα με τα περισσότερα μάτς που δεν τις έχεις βάλει γκολ. Να σου πω και ποιο είναι. Ξάνθη. Ξάνθη. Η Ξάνθη. Θυμόμουν ότι μία ομάδα δεν την έχω βάλει γκολ. Νομίζω ότι, όχι από τώρα που είναι, αλλά όταν έπαιζε νομίζω ότι είχα βάλει σε όλες. Είχα την εντύπωση ότι είχα βάλει μαζί με κύπελο. Ναι, ναι, όλα. Δεν είχα βάλει γκολ. Πόσες συμμετοχές έχει γκολ και assist έχεις με τον Πάκο γενικά? Εντάξει, το γκολ δεν είναι δύσκολο πολύ. Να, τον γκολ ίσως ναι, αλλά τις συμμετοχές τώρα. Και αν αρχίσεις να μετράς μία-μία όπως με τον Άρη θα ανοιχτώσει. Όχι, κάτσε κάνω ένα τέτοιο. Λοιπόν, πρέπει να έχουμε τον Πάο γύρω στα 43 γκολ. Μα είναι σοφέρο, 44. Όχι, ρε, 44. 21, 44, χαζουμάρα έκανα. Γιατί 65 είναι σύνολο. 44 γκολ. Assist πρέπει να έχω γύρω, εντάξει τώρα περίπου θα πω 31. 32. Για τζόκερ είμαστε. Και τι άλλο και συμμετοχές. Ναι. Ό,τι σκεφτείς είναι ένα. 201. 201. Ασύλληπτο, πώς το βρήκες τώρα αυτό? 201. Έτσι. 201. Και τελευταίο, έχεις χάσει 3 πέναλτι με τον Πάοκ. 3 είναι. 3. Θα θυμάσαι? Δεν θυμάμαι. Καλά, ρε, βλέπετε. Εγώ ρωτάω. Δεν θυμάται και αυτά που έχασε. Ναι, κράσουν τώρα το τελευταίο. Ναι.
Θα τα πούμε αυτά την Ποιος το βγάζει, ποιος είναι ο τερματοφύλακας? Εγώ το ξέρω, δεν ξέρω. Δεν το θυμάσαι. Σχάζω δεν το θυμάμαι, όχι. Σαφόνοφ. Αυτός ήταν. Ναι. Γι' αυτό το έβγαλε. Και. Τα άλλα δύο. Και 2 Λιβαδιά. Ναι. Ποια μάτς είναι? Το ένα είναι το κύπελο, Ναι. πετάω έξω. Ναι. Πού? Δεξιά πάνω. Όχι, όχι. Στο Καφτατζόγλιο. Στο Καφτατζόγλιο, ποιος είναι ο τερματοφύλακας? Δεν το θυμάμαι. Δεν το θυμάσαι. Ο Ναμάσκο. Στο 5-0 το χάνει το άλλο. Ναι. Ποιος είναι ο τερματοφύλακας? Πάλι αυτός είναι. Όχι. Ένα. Στο βγάζει αυτός Το όμως. βγάζει με δεξιά. Ή δεξιά, κέντρο δεξιά. Δεν θυμάμαι τι αυτό το φυλάκι. Ο Μπάγιτς. Πώς έχεις σύνολο? Σε 10 πέναλτι πώς έχεις βάλει? Τώρα δεν είπαμε, έχασε 3. Μας τρολάρεις. 6. Ναι. Πόσα πανέγκα έχω σου να σε δω τώρα εσένα. Πόσα πανέγκα? Κάτσε ρε, περιμένε. σε δω λίγο, τώρα περιμένε εσένα και λίγο. εσένα. Σε 10 πέναλτι. Ναι. Έχασε 3 και έχει βάλει 6. Το ένα τι έγινε? Όχι, 4 έχασα. Δεν εκτελέστηκε. Αφού 3 είπαμε. 4 έχει χάσει. 4. Ναι, ναι. 4 έχει χάσει. Γιατί με την Κράσνονταρ, 2 με το Λιβαδιακό. Και ένα με την Φένερ τώρα. Και ένα με τον Μπάουκ. Α, με τον Πάο. Εντάξει, ναι, οκ. Έχασε τώρα με τη Φενέρ. Πόσα πανέγκα έχω βάλει. Πανέγκα, Θα σας δω. Κοίταξε, να σου πω την αλήθεια μου, δεν θυμάμαι κανένα. Στα 10 λες, όχι. Όχι, στα 6 έβαλα. 6 Ναι, έβαλε, ναι, ναι, οκ. Α, όχι πόσα εκτέλεσες, πόσα. Ναι. Πόσα πανέγκα. 3 θα έλεγα. 2. Και ποια. 2 ή 3. Δεν τα θυμάμαι. 2. Αν μου πεις. Το ένα είναι εύκολο. Το ένα είναι εύκολο. Μετά το μάτσα έκανα και περιγραφή πρίδεζη. Α, ναι, που πήρε το μικρόφωνο εκεί στη μεικτή ζώνη. Ναι. Ήταν και τα γερτού μου και τα γενέθλιά μου εκείνο το μάτσα. Εκτός έδρας παίζαμε. Δεν το θυμάμαι. Βόλο. Και το άλλο το πέναλτι δεν είναι που δεν το θυμάσαι και το ξέρει ότι το έχω βαρθεί. Έτσι είναι με τη Σετούμπαλ. Το είχα κάνει. Α, Πού να το ξέρω. έλα. Μην εντάξει, είπαμε. Ναι. να το ξέρεις. Πού να το ξέρω, ναι. Ξέχαστο, ναι. Λοιπόν, κλείνουμε, ναι, τώρα. κλείνουμε γιατί μετά έχουμε τα. Πάμε για την Παρασκευή μετά. Ναι. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Όχι μόνο τον Δημήτρη, αλλά και τη γυναίκα του την Κιβέλα. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν όλα υπέροχα. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την Παρασκευή. Θα κάνουμε μάλλον έτσι μια κρουαζιά ωραία. Δεν σας λέμε πολλά για να τα δείτε. Ναι. Καλό βράδυ σε όλους και τα λέμε την Παρασκευή. Καλό βράδυ. Γιατί Ευχαριστώ πολύ. Day one. Καλό βράδυ. Τα λέμε σε 2 μέρες. Καταρχάς να εξηγήσουμε λίγο στον κόσμο τι έγινε. Ευγενική χορηγία. Μαζί με τον οδηγό του αυτό έγινε. Ναι, έχουν έναν οδηγό που μετακινούνται εδώ πέρα γιατί είπαμε και στο βίντεο ότι οι μετακινήσεις είναι πολύ δύσκολες και μας το παραχώρησαν για να πάμε να φάμε γιατί είμαστε έτοιμοι να λιποθυμίσουμε Ναι. και να μας πάει και σπίτι μετά. Μας ήταν και λίγο τσιπινάλες, σου λέει τα παιδιά θα ψοφήσουν. Ας πούμε, πάρε τον οδηγό μας. I want this one. What is this? Yes, of course. Ωραία, ήταν τώρα πάμε κλειδάτα στο σπίτι. Κουραστήκαμε πολύ, όντως είναι η αλήθεια. Καλά ήταν, μωρέ, εντάξει. Αλλά πήγαν καλά όλα. Λοιπόν, τώρα πάμε Ταξίμ να δούμε εκεί τι παίζει, να κάνουμε vlog, να φάμε τίποτα, να κάτσουμε να δούμε λίγο πού θα συνεχίσουμε και μετά λογικά θα πάμε Αγία Σοφιά, Μπλετζαμί. Πάμε τώρα, περιμένουμε ταξί. Τώρα η φάση με το ταξί δυσκολεύει λίγο. Εμείς καλούμε από application και λένε άλλη τιμή από αυτή που έχει το application. Θα δούμε τώρα τι θα παιχτεί. Περιμένουμε τον Γκράβα να κατέβει με τις κάρτες μνήμης και όλα αυτά. Και πάμε Ταξίμ και ανοίγουμε από εκεί. Φτάσαμε επιτέλους στην πλατεία Ταξίμ. Πήραμε ένα ταξιτζή, ο οποίος μια χαρά ήταν από την εφαρμογή που τον πήραμε αυτός ο ταξιτζής. Αλλά μας είπε υπάρχει ένας κλέφτης μεθυσμένος στην Ταξίμ, προσοχή. Και του λέει ο Κραβαρίτς, ένας υπάρχει Βόλο. Όχι πολύ, απλώς το βάλε στον ελληνικό. Και το ερώτημα είναι άμα είναι ένας γιατί δεν τον πιάνει. Δηλαδή, ένας άνθρωπος έχει κάνει τόσο μεγάλο ώρα εδώ πέρα. Σε κάθε περίπτωση, άμα έρθεις στην Κωνσταντινούπολη πρέπει να έρθεις εδώ, εντάξει. Δηλαδή πρέπει να έρθεις στην ταξί. Έλα μέρα για καλό και κακό. Δεν γίνει καμιά αναγούλα, αλλά γενικά. Ναι, γιατί το βράδυ υπάρχει αυτός ο ένας κλέφτης. Αυτός είναι μόνιμα μεθυσμένος, έχει πέσει στη γη.
Απείλες ο αδερφός. Τι κάνει ρε Αγίας Σοφίας που έχει γίνει τζαμί. Τώρα τελείωσε μάλλον η λειτουργία γιατί κάτι είχε έναν τύπο που έλεγε κάτι. Αλλά είναι λίγο πανηγύριφα. Είναι πολύ επιβλητικό, είναι πολύ εντυπωσιακό, σου δημιουργεί μια ανατριχύλα, αλλά είναι λίγο. Πάτε σκύλια, λέστε να το πω. Ναι, λίγο... είναι όλοι με τα κινητά. Είναι όλοι με τα κινητά, βγάζουν. Λες και μπαίνεις σε γήπεδο είναι και βλέπεις τις. Δεν ξέρω. Ναι, εγώ δεν το περίμενα ότι θα είναι έτσι. Ενώ θα υπήρχε μια κατάνοιξη, θα υπήρχε κάτι. Εγώ το περίμενα λίγο πιο αυστηρό. Δηλαδή, ακόμα και εμάς δεν θα πρέπει να μας αφήνουν που λέει λόγος τώρα. Μα δες εδώ τι γίνεται. Οι άλλοι φτιάχνονται και βγάζουν selfie. Κοίτα, στεναχωριέσαι όταν βλέπεις ότι πάνω στο παλιό μνημείο έχουν μπει τουρκικά πράγματα. Επιγραφές, ναι, επιγραφές. Δηλαδή. Οι θλιμμένοι Έλληνες. Επίσης, βγάλε λίγο τον κραβαρίτη που φοράει τη φόρμα του Πασόκ. Περίπου. Θα μπορούσε. Τώρα η κάλτσα, πήρε την κάλτσα. Ρε, το Άμστερνταμ είναι, Red Light District. Όχι. Φοβερά πράγματα. Πίστευτο. Φοβερά πράγματα. Which is the name of this? Yes? Gözeme. Έχει λίγο αλάτι παραπάνω. Μπορείς να βλέπεις το κτίριο. Να μπούμε μέτρα εκεί δηλαδή. Ναι, εκεί πέρα μπορείς. Ωραία, χάρηκα πολύ. Κι άλλο να πάω της Μπεσίκτας βρήκαμε. Το έγραψες? Όλη Μπεσίκτας είναι εδώ, τι γίνεται μαλάκα. Νομίζω μου φαίνεται ότι είναι μύθος ότι... Έβρισες. Μέσα. Το μαστίγιο μου έτσι.
Την πρώτη μέρα που θέλαμε να κάνουμε το cruise στο Βόσπορο, έβρεχε. Σε αντίθεση με όλη την Κωνσταντινούπολη που είμαστε εδώ και δεν έχει βρέξει ούτε μέρα έτσι. Είναι η γνωστή κατεμιά που μας κατατρέχει στα προγνωστικά. Λοιπόν, αυτά περιμένουμε τον Δημήτρη Πέλκα και όλα καλά. Θα πάνε όλα καλά, ελπίζουμε. Βόσπορος, Βόλτα, εδώ, πόλη. Καλό καιρό δεν έχει. Δημήτρης Πέλκας, μέρα δεύτερη στο Βόσπορο. Ξεκίνησα με φουτεράκι, έβαλα μπουφάν, τώρα θα βάλω και σκούφο λίγο Δημήτρη, γιατί είναι λίγο μια κακή κατάσταση. Θα φέρουμε τα παπλώματα σε λίγο. Ναι, είναι μια κακή κατάσταση που υπάρχει. Λοιπόν, Έχει ξανακάνει κοραζιέρα? Ναι, έχω ξανακάνει. Ωραία είναι εδώ, πολύ ωραία, αλλά με καλύτερο καιρό γιατί τώρα λίγο μας τα χάλασε. Αλλά τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Η δουλειά να βγαίνει. Ναι, έτσι, σωστά. δεν έχει βρέξει καμία μέρα όσο είμαστε εδώ. Ναι. Έβρεξε σήμερα που θα κάναμε την κοραζιέρα στο Βόσπορο, μια νομίζω συνήθις κατάσταση για τους μπεταράδες. Που βγαίνουμε, Να είναι καντέμιδες. φέρνουμε την τύχη. Δηλαδή σκέψου να μην είχαμε και site με προγνωστικά. Λοιπόν, είπαμε την πρώτη μέρα βρεθήκαμε σπίτι σου, είπαμε έτσι λίγο πιο ανάλαφρα πράγματα. Σήμερα πάμε να βγούμε πιο σοβαρές θεωρητικά. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω κάτι, επειδή είσαι από τα Γιαννιτσά έτσι, και ξεκίνησες από εκεί να παίζεις. Πώς αποφάσισες να παίξεις μπάλα, μια που ήσουν έτσι και πιο μικροκαμωμένος, δηλαδή έτσι, μικρό στο δέμα? Και αν το φοβόσουν αυτό? Ωραία, θα σου πω την ιστορία. Γιατί υπάρχει μια ιστορία, γι' αυτό ρώτησα. Ήμουν 4,5 χρονών. Εντάξει, δεν θυμάμαι και πολλά από τότε. Εγώ την ιστορία αυτή ο πατέρας μου την έχει πει. Ο αδερφός μου ήταν 7 χρονών, 7,5, ήταν 3 χρόνια μεγαλύτερος. Και αποφάσισε να τον πάει ο πατέρας μου στην Ακαδημία. Εκεί που τον πήγαινε, είχε πάρει και εμένα μαζί του. Και εγώ τον τρέλανα τον πατέρα μου, θέλω κι εγώ. Εντάξει, τα παιδιά όλα ήταν 3-4 χρόνια μεγαλύτερα από μένα και με βάλαν και εμένα να κάνω. Γιατί τον είχα τρελάνει τον πατέρα μου να κάνω προπόνηση. Τέλος πάντων. Thank you. Τσαγάκια. Τσαγάκι, αυτό είναι ό,τι πρέπει τώρα. Thank you. Thank you. Σέκουλε. Ό,τι πρέπει να πέσουν τώρα και γίνουμε χάλια εδώ πέρα. Αυτό είναι. Και σε βάλανε έτσι χαριστικά, ρε παιδί μου, για να μην γκρινιάζουν. Ναι, να μην γκρινιάζουν, ναι. Τέλος πάντων, τις πρώτες 2 μέρες που είχε έρθει ο πατέρας μου να μας δει, μας βάζει ο προπονητής, πες ότι αυτό είναι το γήπεδο, μας βάζει από τη μια πλευρά στην άλλη να κάνουμε κοντρόλ όλα τα παιδιά και να γυρίσουμε. Όλα τα παιδιά είχαν γυρίσει, εγώ με τον αδερφό μου ήμασταν κάπου εδώ περίπου. Στο πήγαινε. Στο πήγαινε, όχι στο έλα. Και ο πατέρας μου ξεβυσούσε, έλεγε πώς γίνεται. Εγώ έπαιζα, λέει, παρακαλώ σίγουρα τώρα, πώς γίνεται να. Δεν πήραν τίποτα από μένα, ναι. Μετά από 6 μήνες είχε ξαναέρθει τέλος πάντων να μας δει και εντάξει, είχε δει μια βελτίωση κάπως. Κάπως έτσι ξεκίνησε, ρε παιδί μου, το όλο θέμα. Αλλά ήμουν γενικά τρελαμένος. Δηλαδή στο σπίτι ήμουν συνέχεια ζούσα μπάλες, είχα μια μπάλα στο δωμάτιο. Η μάνα φώναζε γιατί τα είχαμε διαλύσει και τα τη μεγαλύτερη ζημιά τι θέλω να μας την πεις? Δηλαδή ποια είναι η μεγάλη ζημιά που έκανες? Αυτή που θυμάμαι ήταν, ήμασταν στο σαλόνι έτσι πως ήταν το σπίτι, ρε παιδί μου, και παίζαμε σουτάκια με τον αδερφό μου. Σε φάση καθόμουν εγώ τερματοφύλακας και αυτός βάζω σούτ, καθόμουν και σε μια πόρτα, ξέρω εγώ. Και της δίνει μία και σπάει ένα λικέρ που ήταν. Πέφτει όλο κάτω, έλειπαν από το σπίτι οι γονείς. Και μετά παίρναμε φουγκάρι για να καθαρίσουμε τα χαλιά εκεί πέρα, γινόταν. Φαντάζομαι δεν το κατάλαβε. Δεν το κατάλαβε. Καταλάβαιναν οι προπονητές σου, ρε παιδί μου, ότι αν και πιο μικροκαμωμένος ξεχώριζες από τους άλλους? Δηλαδή ότι είχες το κάτι αυτό που παρότι δεν σε βοηθούσε, ας πούμε, η φυσική σου, το σώμα σου? Κοίταξε, μέχρι κάποια ηλικία που ήμασταν όλοι το ίδιο, εισαγωγικά, δηλαδή μέχρι και 10-11 χρονών που ήμασταν όλα τα παιδάκια το ίδιο, καταλάβαιναν τη διαφορά. Γιατί μεταξύ μου και στα Γιαννιτσά ήταν και. Δεν είχε και τόσο πολλά ταλέντα, ας πούμε, να ξεχωρίζουν. Οπότε υπήρχε μια διαφορά, το καταλάβαιναν και οι προπονητές. Σου λέγανε δηλαδή εσύ είσαι για παραπάνω, αυτό θέλω να πω? Ναι, το λέγανε και φαινόταν κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Μετά ήταν λίγο πιο δύσκολα γιατί ενώ άρχισα να αναπτύσσω όλα τα παιδιά, εγώ είχα αργή ανάπτυξη βιολογική. Θυμάμαι κιόλας και ο πατέρας μου ανησυχούσε και είχαμε πάει και σε γιατρούς και να ρωτήσουμε τι θα γίνει και όλοι λέγανε ότι απλά η ενεργή ανάπτυξη, μην αγχώνεστε, θα αναπτυχθεί το παιδί. Απλά άρχισε πολύ. Μέχρι και ας πούμε μια ιστορία τώρα μικρή. Όταν πήγα στον ΠΑΟΚ, την πρώτη χρονιά που πήγα στον ΠΑΟΚ, ήταν να πάμε σχολείο. Με όλα τα παιδιά εκεί πέρα, ήταν 18 παιδιά νομίζω ξενώνες του ΠΑΟΚ τότε είχαν ανοίξει. Και ήταν τα σχολεία, ήταν το γυμνάσιο και το λύκειο. Εμείς τα πηγαίναμε πρώτη λυκείου. Πάμε στο σχολείο και εγώ ήμουν
ο πιο κοντός, ο πιο μονοκαμμένος από όλους και τα άλλα παιδιά που δεν ξέρανε ποιοι είμαστε καινούριοι στο σχολείο, ήταν κανένα και λέγανε εδώ λάθος έγινε, το γυμνάσιο δίπλα σου. Δεν είσαι για να δώσουμε, ναι. Ήταν διαφορά, τότε άρχισε λίγο να δυσκολεύουν τα πράγματα. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο πατέρας σου είχε αποφασίσει ότι θα πάρεις αυτόν τον δρόμο. Δηλαδή δεν υπήρχε το μην παίζει μπάλα, διάβαζε. Κοίταξε, υπήρξε ένα στάδιο Δευτέρα Λυκείου. Τότε στους συνώνες του ΠΑΟΚ ο ΠΑΟΚ μας παρήχε και κάποια ιδιαίτερα, να το πω έτσι, για να μας βοηθήσει να μπορέσουμε να είμαστε καλά στο σχολείο. Ναι. Αυτό σκέψου γινόταν, ξυπνούσαμε 7 η ώρα να πάμε στο σχολείο. Πηγαίναμε 8 χτυπούς στο κουδούνι. Γυρνούσαμε 2:30 έφυγε το λεωφορείο για προπόνηση όλοι μαζί. Μέχρι να φτάσουμε στη μεσήβρια με το λεωφορείο πήγαινε 3,5 ώρα. 4 ξεκινούσε η προπόνηση, τελείωνε 6-6,5 μέχρι να μαζέψουμε όλα τα πράγματα να κάνουν όλοι. Πάει τέλος πάντων, γυρίζαμε ξανά στους ξενώνες γύρω στις 8. 8.30 ξεκινούσαν τα ιδιαίτερα. 2 ώρες περίπου, μέσα 10:30 και 10:30 ήμασταν νεκροί κανονικοί. Ναι. Αυτό γινόταν σχεδόν κάθε μέρα. Τα Σαββατοκύριακο είχαμε αγώνα, οπότε δεν υπήρχε χρόνος για τίποτα. Ναι. Μια μέρα δεν άντεξα και παίρνω τον πατέρα μου τηλέφωνο. Όταν είχε έρθει η καθηγήτρια, της λέω: για μένα δεν θα ξανάρθεις, λόγω δεν θέλω να συνεχίσω να κάνω άλλο. Δεν μπορώ άλλο αυτό το πράγμα. Λέω: θα τελειώσω το σχολείο, θα πάρω το απολυτήριο, αλλά μέχρι εκεί θα παίξω ποδόσφαιρο. Ναι. Δεν μπορώ άλλο να κάνω αυτό το πράγμα. Παίρνω τον πατέρα μου και του λέω: κοίταξε, εγώ θα παίξω ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω τι θα κάνει, θα είστε μαζί μου. Τζάμπα τις βενζίνες της κοπέλας τώρα εδώ πέρα. Εγώ θα παίξω ποδόσφαιρο, θα γίνω ποδοσφαιριστής, θα βγάλω λεφτά του ποδόσφαιρο, οπότε δεν συνεχίζω άλλο αυτό το πράγμα. Τότε οι καθηγήτριες, είχαν κάνει ραντεβού με τους γονείς μου και τους λέγανε: μην το αφήσετε, είναι καλός, θα πιάνει γρήγορα, είναι έξυπνος. Τους λέω: δεν ξέρω τι λένε αυτές. Εγώ θα παίξω ποδόσφαιρο. Δεν μπορώ άλλο αυτό το πράγμα. Θέλω να έχω, τελειώνει το φαγητό 8 ώρα, ξέρω να έχω 2-3 ώρες. Να είμαι με τους φίλους μου, να είμαι χαλαρός, να μην είναι αυτό το πράγμα. Επειδή πήγαμε στον ΠΑΟΚ, αλλά υπάρχει και μια ιστορία για το πώς σε πίεσαν ή πώς αποφάσισες ή πώς έγινε όλη αυτή η ιστορία για να πας από τα Γιάννητσά στον ΠΑΟΚ. Νομίζω ότι επειδή η περιοχή εκεί γενικά είναι έτσι παοκρατούμενη, υπήρχε και αυτή έτσι πίεση από τον κόσμο και από το. Εντάξει, ήταν και η οικογένεια που υποστηρίζαμε όλοι τον ΠΑΟΚ. Παίζαμε και αντίπαλοι με τα Γιάννητσά, παίζαμε αντίπαλοι με τις ακαδημίες του ΠΑΟΚ, με το εφηβικό δηλαδή του ΠΑΟΚ και του Άρη και του Ηρακλή τότε που είχαν ακαδημίες. Είχαμε παίξει ένα τουρνουά το καλοκαίρι, κάθε καλοκαίρι γινόταν ένα τουρνουά στα Γιάννητσά που παίρναν μέρος όλες οι ομάδες και γενικά από όλη την Ελλάδα, από Κρήτη ερχόντουσαν τα Τρίκαλα. Θυμάμαι τότε τα Τρίκαλα είχαν το Φορτούνι, έβγαινε στην ακαδημία, ερχόταν δηλαδή και αυτή η ακαδημία. Και σε εκείνο το τουρνουά παίξαμε τελικό με τον ΠΑΟΚ, τους κερδίσαμε στα πέναλτι. Πήραμε το κύπελλο και μετά από εκείνο τον τελικό πήραν 4 παιδιά από την ακαδημία μας. Πριν από εκείνο τον τελικό, ο ΠΑΟΚ δεν ήταν και τόσο ζεστός να με πάρει εμένα, γιατί και ήμουν και μικροκομμένος που με βλέπανε και ναι, μεν βλέπανε στοιχεία, αλλά κολλούσαν λίγο. Ήταν η πρώτη προσφορά που είχε έρθει και αυτή που με θέλαν πολύ ήταν ο Άρης. Άντε! Γιατί παίζαμε και με τον Άρη και μέσα στη χρονιά είχα κάνει και καλά μάτς όταν παίζαμε αντίπαλοι και ήμασταν, δηλαδή, με θέλαν πολύ. Δηλαδή, πάλεψε ο Άρης με τον ΠΑΟΚ και σε πάρει, ας πούμε. Κοίταξε, ο Άρης ήταν ο μόνος που πραγματικά ήθελε, δηλαδή, και θα έδινε κάποια λεφτά και στην ακαδημία που ήμουνα, ήθελε πολύ να μου πάρει. Αλλά εγώ ήθελα πολύ να πάω στον ΠΑΟΚ. Ποιος είχε δει τότε από τον Άρη, θυμάσαι? Από τον Άρη, ο Φυρός νομίζω. Αν δεν κάνω λάθος, ο Φυρός. Άρα ήταν δική σου επιθυμία να μην πας στον Άρη, ήταν και λίγο οικογενειακό? Ήτανε λόγω ομάδας, παιδί μου, λόγω αγάπης. Ναι, δηλαδή περίμενα, άμα δεν ήταν ο ΠΑΟΚ και επειδή ήθελα πολύ να παίξω ποδόσφαιρο και να πάω σε μια. Θα πήγαινε στον Άρη. Ναι. Τότε που ήμουν και 13 χρονών, αλλά με το που μου είπε, ξέρω εγώ, ήρθε ο πατέρας μου μετά από εκείνο το μάτι στον τελικό και μου λέει ότι πάμε στον ΠΑΟΚ. Μπήκα μέσα εγώ, άρχισα να ετοιμάζω τα πράγματα και να λέω: άντε πάμε. Και εντάξει, ήταν να πάμε το Σεπτέμβριο μετά από 2,5 μήνες. Έτσι λέω: άντε, πού θα πάμε, ρε. Εσύ εκείνο το τελικό τι έκανες, παπάδες? Υπάρχει νομίζω. Υπάρχουν κάποια στιγμιότυπα στο YouTube. Εντάξει, ήταν καλό παιχνίδι. Εντάξει, ήμασταν και από τα Γιάννητσά, κερδίσαμε τον ΠΑΟΚ, οπότε και αυτό ήταν κάτι μεγάλο. Γενικά ήταν καλό παιχνίδι, και αφού τους κερδίσαμε. Εκείνη η μετάβαση όμως τώρα, μικρό παιδί, να φύγεις, να έρθεις στους ξενώνες, δηλαδή δεν ξέρω. Μακριά από τους γονείς σου. Φαντάζομαι το μακριά δεν είναι λίγο σχετικό, εντάξει, είναι δίπλα. Ναι, okay, αλλά ήσουν λίγο. Ανεξαρτητοποιήθηκες πολύ μικρός σε κάποιο βαθμό τέλος πάντων, έτσι, γιατί στα παρήχε όλα ο ΠΑΟΚ, φαντάζομαι, αλλά και πάλι ζεις μόνος σου. Πιο δύσκολο ήταν για τους γονείς και για τη μάνα. Δηλαδή αυτή ήταν
λίγο που και ακόμη και τώρα που το συζητάμε, καμιά φορά που πάλι κάνουμε καιρό να βρεθούμε, λένε ότι δεν σε χαρήκαμε, ρε παιδί μου. Σαν παιδί. Ναι, δεν σε ζήσαμε πολύ. Γιατί έφυγες, πραγματικά βρισκόμασταν, ξέρω εγώ, και τότε βρισκόμασταν γιατί δουλεύαν κιόλας οι γονείς μου. Μετά το Σάββατο που είχα μάτς μπορεί, ξέρω εγώ, να πήγαινα για μια μέρα στα Γιάννητσά να κάτσω μέχρι την Κυριακή που δεν είχαμε σχολείο, Δευτέρα είχαμε σχολείο και σας είπα και το πρόγραμμα πριν το εβδομαδιαίο, οπότε δεν είχαμε χρόνο. Καμιά φορά εντάξει, ερχόντουσαν που μπορούσα να πιούμε ένα καφέ στη Θεσσαλονίκη, αλλά ήταν μικρό το διάστημα. Δεν ήταν τα κλασικά παιδικά χρόνια που έχουν όλα τα παιδιά, εντάξει, γιατί αποφάσισα από μικρός τι θες να κάνεις και ότι πήγε σε πιο επαγγελματικά. Ο Μιχαηλίδης νομίζω είναι από τα Γιάννητσά. Ναι, μαζί. Το έχεις δώσει έτσι κάποιες συμβουλές όταν και αυτός προσπαθούσε να πάει από τη δεύτερη ομάδα στην πρώτη. Ναι, συνέχεια μιλούσαμε, τον είχα πει κοντά και όσο ήμουν στον ΠΑΟΚ. Και αυτό να λέει, άμα να τύχει να το βρείτε και να το ρωτήσετε, θα σας πει τα ίδια πράγματα. Ότι ήμασταν κοντά και βοηθούσαμε. Και άλλα παιδιά είναι από εκεί, η περιοχή την ευρύτερη. Νομίζω ο Κουλούρης είναι από τη Σκίδρα, δηλαδή έβγαλε πολύ πράγμα, ας πούμε. Εντάξει, πιο πολύ να σου πω την αλήθεια, η Κατερίνη έχει βγάλει. Άμα τους πάρεις, δηλαδή, έχει βγάλει πολλούς η Κατερίνη. Αλλά εμείς εντάξει, τώρα και εμείς βγάλαμε κανένα 2-3. Κατερίνη βγάζει στοιχηματζίδες και ποδοσφαιριστές. Ναι. Λοιπόν, εκείνα τα χρόνια ανεβαίνει σιγά σιγά εξελίσσεσαι στον ΠΑΟΚ και φτάνει η στιγμή που νομίζω επιδώνει γίνεται η επιλογή ουσιαστικά και νομίζω ότι αν δεν κάνω λάθος σου δίνει και το νούμερο 10. Ναι. Αυτό εγώ το θυμάμαι χαρακτηριστικά για να γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα για το παιδί που πήρε το 10, το πιτσιρικά που έδωσε το 10. Πώς το θυμάσαι όλη εκείνη την κουβέντα τότε? Κοίταξε, όταν είχα υπογράψει, στο λίγο πιο πίσω, όταν είχα υπογράψει το πρώτο επαγγελματικό συμβόλαιο ήταν επί Μπόλωνη. Είχαμε ξεκινήσει να πηγαίνουμε κάποια παιδιά από τη Β' ομάδα να κάνουν προπονήσεις με την πρώτη ομάδα. Τότε ο Μπόλωνη του άρεσε να δουλεύει με μικρούς. Και όταν είχαμε υπογράψει, με πήρε τηλέφωνο ο κύριος Κώστας Ιωσήφιδης. Ποιο νούμερο λέει θες να πάρεις τη φανέλα? Και του λέω, εμένα το 10 είναι. Ποιος εγώ αφελής μικρός τότε, λέω, εσύ σε πόσο μέσα αυτό είχα. Εσύ 18. Ναι, μόλις είχα κλείσει 18. Αρίξω μία και άμα πιάσει έπιασε. Λέω, το 10 το αγαπημένο μου, εντάξει γέλασε, εννοείται δεν το πήρα, δεν μου το δώσανε. Είχα πάρει το 93 γιατί λόγω του 1993 που γεννήθηκα τότε μας τα δίναν όλοι έτσι γιατί είχαν υπογράψει κανένα δύο παιδιά ακόμα το 96, ξέρω εγώ, το 94, το 92 και πέραν όλα αυτά τα νούμερα. Και πάμε τώρα στο καλοκαίρι που έρχεται ο Δόνης. Ναι. Είμαστε στην προετοιμασία αφού έχουμε κάνει ρε παιδί μου κάποιες προπονήσεις και να πάρουμε νούμερα. Εγώ τότε διαλέγω, επειδή ο φροντιστής στην ουσία μας ρωτούσε ποιο νούμερο θες να πάρεις και αυτός τα κανόνιζε. Λέω να πάρω το 20. Εντάξει, μου άρεσε και το 20, το είχε μάλιστα το 20 το είχε ο Βιερίνια πριν φύγει στον ΠΑΟ και επειδή μου άρεσε πολύ ο Βιερίνια και τον είχα έτσι τρέλα, λέω να πάρω το 20 του Βιερίνια. Και όμως το πρώτο, ξέρω εγώ, στο πρώτο φιλικό νομίζω είχα παίξει με το 20 και μια μέρα και που καθόμαστε στο πρωινό, γυρίζει ο Δόνης και μου λέει ποιο νούμερο έχεις, μου λέει. Λέω το 20. Μου λέει το 10 θα πάρεις, λέει. Τάφουμε εγώ κοιτάει εκεί πέρα, λες, χαίρεστηκα τη χαρά μου. Το 10 ποιος το είχε, ήταν άδειο? Ήταν άδειο και μου λέει θα πάρεις το 10. Ο Δόνης επίσης, να πω παρένθεση, το είχε κάνει το ίδιο πράγμα στον Ατρόμητο. Με τον Καραγκούνη. Ναι, με τον Θανάση. Ναι. Είδε μπροστά. Είχε κάνει το ίδιο πράγμα με τον Καραγκούνη και το έκανε και με εμένα. Εντάξει, βέβαια, εκ των υστέρων λίγο αποδείχτηκε ότι ήταν νωρίς και έγινε όλος αυτός ο ντόρος. Έγινε ντόρος, το θυμάμαι χαρακτηριστικά. Ήταν μεγάλο ταλέντο να πούμε τότε ο Θανάσης Καραγκούνης. Ήταν ταλέντο, ναι, οκ. Για άλλους λόγους δεν. Όχι, εγώ λέω για τον Δημήτρη ότι έγινε ντόρος. Δηλαδή το θυμάμαι χαρακτηριστικά να λένε ότι μάλιστα δημιουργεί και προσδοκίες που εκείνη την ώρα ίσως να μην είσαι σε θέση να εκπληρώσεις. Δηλαδή θυμάμαι να λέγεται κουβέντα ότι ίσως είναι ο Σκούδας, ας πούμε, τέτοια πράγματα. Και ήταν και ο καιρός τότε που είχαμε ρεύει πολλά παιδιά από την Ακαδημία, τότε δεν είχαν έρθει κάποιες συνταγραφές. Γενικά η ομάδα ήταν σε μια μετάβαση δύσκολη και πιστεύω ότι ψάχνανε κιόλας να δώσουν και λίγο έτσι στον κόσμο ότι. Ένα πρόσωπο. Κάποιον ας πούμε. Και ένα όραμα. Και από τα φυτόρια και. Δηλαδή, ήταν κίνηση marketing δηλαδή πιο πολύ. Ήταν πιστεύω και τέτοια κίνηση και επίσης στα πρώτα μάτσα, παιδί μου, στο πρώτο μάθημα που είχα κάνει στον ντεμπούτο με την Πνέγια που είχα παίξει 20 λεπτά μόνο, δεν είχα παίξει. Πού σκόραρες καλώς? Όχι, δεν είχα σκοράρει στο μάτς, στο δεύτερο είχα σκοράρει. Στο πρώτο είχα πάρει την μπάλα με το κέντρο, είχα κάνει ένα κατέβασμα με την μπάλα, την έδωσα στο Ρόμπερτ, ο Ρόμπερτ της πάει στο Γκλάους και έγινε το γκολ. Και τότε τους άρεσε, εντάξει, ήταν και πρώτη συμμετοχή, όπως είπα και πριν, θέλουν να βγάλουν και κάτι και ξεκίνησε όλο αυτό το πράγμα. Είσαι τώρα έτσι πως το αναπολύς, σκέφτεσαι ότι μπορεί να ήταν λάθος, δηλαδή λες μήπως να μην το είχα πάρει το 10 τότε. Δηλαδή μήπως έβαλε παραπάνω πίεση πάνω σε ό,τι έπρεπε. Κοίταξε, όχι, για μένα ήταν και το θράσος της ηλικίας που υπήρχε τότε και
Και αν γυρνούσα, μη σου πω το ξανά έκανα. Δεν σου προσέθεσε βάρος, δηλαδή να πρέπει να αποδεικνύεις κάθε φορά που. Κοίταξε, σίγουρα πρόσθεσε βάρος και όλα αυτά που ακουγόντουσαν και όλα αυτά που περίμενε και ο κόσμος. Γιατί όταν ξεκινάς, παιδί μου, με κάποιες προοπτικές και μετά σε κάποιο μάτς μπορεί να κάνεις τα απλά, να μην κάνεις κάτι διαφορετικό, να μην είσαι κακός, απλά να κάνεις τα απλά, να μην κάνεις το κάτι παραπάνω. Κατευθείαν ο κόσμος, επειδή περιμένει από σένα να δει το κάτι παραπάνω, απογοητεύεται. Γίνεται πιο δύσκολο. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι άμα δεν περάσει αυτές τις εμπειρίες, δεν κάνεις και αυτά τα λάθη, να μάθεις και να γίνεις καλύτερος, δεν έχει νόημα να τα κάνεις όλα σωστά. Οπότε αυτό σου λέω ότι θα το ξανά έκανα άμα γίνεις. Με το Δόνι, άρα έχεις καλές σχέσεις, έτσι. Ναι, είχα πολύ καλές σχέσεις. Ήταν ο πρώτος που με έριξε στα βαθιά. Δεν έκατσε πολύ στον ΠΑΟΚ, Ξέρεις το γιατί. Μπορείς μετά από καιρό, δηλαδή, έχεις καταλάβει για ποιο λόγο. Δεν έκατσε πολύ γιατί τότε ήταν και η περίοδος που είχε έρθει ο Ιβάν Σαββίδης, ο πρόεδρος. Ξεκίνησαν να υπάρχουν και παραπάνω απαιτήσεις από τον κόσμο γενικά από την ομάδα. Η ομάδα δεν πήγαινε καλά τότε γιατί εντάξει, και ήταν και ένα συχνές φαινόμενο στον ΠΑΟΚ να αλλάζει ο προπονητής πολύ εύκολα. Δηλαδή ο πρώτος που είχε μείνει τόσο πολλά χρόνια ήταν ο Σάντος, νομίζω. Που είχε μείνει 3 χρόνια. Μετά τον Σάντος όλοι αλλάζαν στον χρόνο, 1,5 χρόνο, μπορεί και πιο λίγο. Δηλαδή μετά το Δόνι θυμάμαι είχε έρθει το Μάρτιο, τότε ήταν ο κύριος Γεωργιάδης, προπονητής, ο Ουχού. Την επόμενη χρονιά αναλαμβάνει ο Στέφενς, πάλι το Μάρτιο είχε έρθει ο Γεωργιάδης, δηλαδή άλλαζαν κάθε 8 μήνες ο προπονητής. Ήταν για τα play-off ο Γεωργιάδης, ναι. Κάθε χρόνο. Ήταν κάθε χρόνο. 3 φορές νομίζω είχε έρθει. 3 φορές και μετά τον Άγγελο Στασιάδη πάλι νομίζω είχε έρθει. Ναι, δεν το θυμάμαι. Ναι, γιατί μετά είχε έρθει ο Τούντο. Και μετά τον είχε έρθει ο Ήβιτς. Ναι, θα φτάσουμε και εκεί. Τώρα, Απόλλωνο Καλαμαριάς, έτσι, πρώτος δανεισμός. Ναι. Πώς το βίωσες αυτό? Κοίταξε, όταν είχα πάει στον Απόλλωνο, είχα γυρίσει. Είχε έρθει ο κύριος Στέφενς στην ομάδα. Είχαμε γυρίσει από την εθνική 2 παιδιά. Είχαμε πάει στο Μουντιάλ τότε με την ΚΑΠΑ. Με την ΕΟΝ. Την εθνική την ΕΟΝ είχαμε πάει στο Μουντιάλ. Στην Τουρκία κιόλας έγινε το Μουντιάλ εκείνο. Στον Γκαζιάντεπ. Και γυρίζουμε στην προετοιμασία και εντάξει, τότε είχαν έρθει και πολλοί καινούργιοι παίχτες. Δηλαδή είχε έρθει από τη θυμάμαι ο Στόχ, ο Λούκας, είχαν έρθει παιδί μου. Είχε αρχίσει ο ΠΑΟΚ και να παίρνει ονόματα και να ενισχύει. Ναι, και να δίνει λεφτά. Οπότε ήξερα ότι δεν θα έχω κάποιο ρόλο στην ομάδα και ήθελα πάρα πολύ να παίζω, γιατί την ηλικία που ήθελα να παίζω δεν με πειράζει που ήταν από στην τεχνική. Αυτό που ήθελα να παίζω, είχα εμπιστοσύνη στον εαυτό μου, ήξερα ότι χρειάζεται να παίξω, να πάρω τα παιχνίδια που πρέπει να πάρω για την ηλικία και θα έρθει η στιγμή που θα γυρίσω. Από το να κάθε μήνα είμαι, ξέρω εγώ, μόνο μεταξύ πάγκου και εξέδρας και μόνο προπονήσει. Οπότε πάρθηκε αυτή η απόφαση να πάω στην Καλαμαριά. Άρα παρένθεση, Μάρτενς δεν έζησες. Λίγο, πολύ όσο πονείς. Είναι τόσο δαντελένιος όσο λένε, λίγο έτσι. Ναι. Είναι λίγο με τα κούνια παίζει δηλαδή. Είναι λίγο έτσι. Λίγο έτσι. Προπονητής στη Β' ομάδα Αλκμάρ, ο Μάρτενς. Ναι. Έχει τον μικρό Παυλίδη. Α, ναι, σωστό, έχει τον αδερφό του Παυλίδη, ναι. Λοιπόν, μετά νομίζω ότι αυτός ο δανεισμός που σε βοήθησε πιο πολύ, γιατί πήγε σε ένα έτσι πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, ήταν αυτό το Άγγελο Στασιάδη σε Τούμπαλ. Ναι. Το είχατε συζητήσει πιο πριν μαζί. Ποιον? Με τον Άγγελο. Σε ήθελε, δηλαδή σου είπε πάνε, σου είπε κάτσε, τι σου είπε? Όχι, εντάξει, δεν το συζητήσαμε, δεν έγινε πολύ απότομα. Δηλαδή, ήμασταν στην προετοιμασία πάνω στο ελαττοχώριο πριν φύγουμε για το πρώτο στάδιο και το κανονικό στάδιο. Είχαμε πάει ένα πρώτο στάδιο στο ελαττοχώριο εδώ στην Ελλάδα. Και μετά από, ξέρω εγώ, την 5η μέρα θυμάμαι, με πήρε ο ατζέντ μου και μου λέει: πας εκεί. Ναι. Πάω, λέω. Πού είναι τώρα, τι είναι, δεν ήξερα. Πού είσαι, που πέφτει, λέω να πάω. Γιατί του είχα πει ότι θέλω να πάω πολύ στο εξωτερικό, μου άρεσε η ιδέα του εξωτερικού. Μου λέει: είναι στην Πορτογαλία, είναι εκεί, είναι στην πρώτη εθνική. Θα παίξεις. Αυτό δεν μου το είπε. Γιατί έχει ιστορία, ναι, έχει ιστορία πάνω σε αυτό, ναι. Και λέω: πάω. Δεν είχαμε μιλήσει να επιστρέψουμε με τον Άγγελο. Όταν ξέρω εγώ μου πήρε τηλέφωνο ο ατζέντης μου 3 ώρα το μεσημέρι, μου λέει: πας, λέω, τόσο πάνω πάω. 5 ώρα είχε προπόνηση η ομάδα. Περίμενα εκεί για να χαιρετήσω γιατί κατάλαβα ότι είχαν συμφωνηθεί. Και κατέβηκε ο Άγγελος και μου λέει: πού πας, μου λέει. Λέω: φεύγω, ρε παιδί μου, δανεικός στην Πορτογαλία. Άντε, λέει, στην ευχή του Θεού και της Παναγιάς, αφού θες να πας, λέει, πήγαινε. Αυτό έτσι έγινε, δεν συζητήθηκε κάτι παραπάνω. Και εκεί που πήγες τελικά. Η ιστορία ποια είναι? Ναι, εκεί που πήγα δεν ήταν εύκολο, γιατί εντάξει, στο εξωτερικό πρώτη φορά και μικρός κιόλας.
Στην ουσία, τότε ήταν να δοκιμάσω τις δυνάμεις μου πιο πολύ, όχι τόσο στην Καλαμαριά όσο εκεί. Καλά είχαν ξεκινήσει και στα φιλικά και αυτά, έπαιζα και ήταν πολύ καλά, αλλά το πρώτο, μετά όταν ξεκίνησαν τα παιχνίδια τα επίσημα, είχα παίξει παιδί μου στο πρώτο παιχνίδι σαν αλλαγή 20 λεπτά και μετά το επόμενο παιχνίδι το έπαιξε μετά από 2 μήνες. Okay. Και εκείνο το δίμηνο-τρίμηνο δεν ήταν εύκολο. Δηλαδή δεν έπαιζα, είχα παράπονα, έλεγα. Τι ήρθα να κάνω. Είχα και κάποιους άλλους παιδί μου στο κεφάλι μου, κάποιους άλλους μάνατζερ να παίρνουν τηλέφωνα και να μου λένε πώς γίνεται να μην παίζει εκεί και ξέρεις, έλα μαζί μας και όλα αυτά. Και σου δημιουργούσε λίγο ένα μπέρδεμα. Και θυμάμαι το πιο σημαντικό που μου έκανε εκεί ο δικός μου Ατζίτς είναι τον παίρνω τηλέφωνο παιδί μου μέσα στα νεύρα και γενικά και λέω δεν παίζω και τι γίνεται και μου λέει, μου είπε κάτι ρε παιδί μου πολύ σωστό, δεν μου είπε ότι θα φύγουμε, θα σε πω αλλού ή θα σε κάνω εκεί, θα πάμε ξέρω εγώ στη Ρεάλ Μαδρίτ ή οτιδήποτε. Μου λέει στο τηλέφωνο, το θυμάμαι χαρακτηριστικά, μου λέει και τι θες να κάνω εγώ σου. Δηλαδή μου λέει σε πήγα εκεί. Δηλαδή μπόρεσα και σε πήρα σε αλφαεθνική από τη Β' Εθνική Ελλάδος. Στο χέρι σου, άμα δεν μπορείς να παίξεις εδώ, τότε ίσως να μην μπορείς γενικά. Δηλαδή είναι πολύ στεγνός και αληθινός. Ναι. Και όντως αυτό με βοήθησε τόσο πολύ που λέω έχει δίκιο. Σε έκανε να σκεφτείς ότι δεν φταίνε για όλα οι άλλοι, μήπως και εγώ πρέπει να. Ναι, κάνε εσύ αυτό, είναι στο δικό σου χέρι. Και όντως μετά από εκείνον την ομιλία και μετά από ξέρω εγώ 2-3 εβδομάδες ξαφνικά γύρισε. Γιατί ίσως έδινε παραπάνω στην προπόνηση, ίσως το πήρα πιο εγωιστικά. Και γύρισε και μετά το τελευταίο, ας πούμε, από το Νοέμβριο μέχρι το καλοκαίρι είχα παίξει όλα τα μάτια, είχα κάνει και καλή χρονιά. Εντάξει, η ομάδα τότε λίγο επειδή είδα και το ρόστερ, δεν είχατε κάποιο όνομα μεγάλο ή κάτι τέτοιο μέσα σε τούμπαλο. Δηλαδή δεν ήταν κάποιο έτσι πολύ γνωστός Πορτογάλος ή Βραζιλιάνος. Ήταν μια πολύ low. Δύο γνωστούς που έτυχε να έχω εκεί πέρα. Γνωστούς, τους γνώρισα, αλλά ήταν γνωστοί εδώ στην Ελλάδα ενώ. Ήταν ο Ζεκίνια που έπαιζε, είχε παθραγικό, ναι. Και ο Ντάνι που έπαιζε Ξάνθη και Ηρακλή, νομίζω. Α, ο Ντάνι, το αμυντικό χαφ. Ναι, Ξάνθη και Ηρακλή. Αυτοί οι δύο, ναι, αυτοί οι δύο. Εξελίσσεσαι στην πορεία, έτσι. Φτάνεις στο σημείο, κάποια στιγμή γυρνάς στον ΠΑΟΚ, γίνεσαι βασικός. Ναι, τον πιστεύει ο Τούντορ. Τον πιστεύει ο Τούντορ. Θα πάμε και στα πρόσωπα, αλλά εγώ θέλω λίγο μια πρώτη ερώτηση που στην πορεία σου στον ΠΑΟΚ εξελίχθηκες όπως ήθελες. Δηλαδή, ήρθαν τα πράγματα έτσι όπως ήθελες ή το βιβλίο σου γράφτηκε όπως ήθελες στον ΠΑΟΚ. Ανεξάρτητα από τα πρόσωπα. Κοίταξε, ναι. Άμα το δω τώρα, ρε παιδί μου, ότι ίσως θα μπορούσε να γίνουν και κάποια παραπάνω πράγματα ή κάποια πιο καλά, αλλά. Ναι, αυτό που μένει δηλαδή είναι που ακόμα δεν το έχω έτσι, δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει και πιστεύω αυτό θα συζητιέται μετά από πολλά χρόνια. Γιατί έγινε κάτι το οποίο είχε να γίνει τόσα χρόνια, το ζήσαμε εμείς. Ναι, πιστεύω ότι μέχρι τώρα, δηλαδή μέχρι και πριν φύγω, ότι ήμουν ικανοποιημένος από το όσα εισέπραξα από τον ΠΑΟΚ και όσα κατάφερα να κάνω με τον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, εκτός από το Δόνη, στήριξε και ο Τούντορ πολύ, έτσι, σε πίστεψε. Εκείνη η περίοδος στην ομάδα ήταν λίγο περίεργη με δεδομένο ότι υπήρχε ένα τεράστιο όνομα, έτσι, Μπερμπάτοφ, και γενικά δεν τα πήγαινε πολύ καλά με τον προπονητή. Εσείς πώς τον βιώνατε, ήταν όντως στάρ μέσα στα αποδυτήρια? Όταν είχε υπογράψει, μάλιστα πηγαίναμε προπόνηση και το διαβάζαμε ότι έρχεται ρε παιδί μου. Δεν το πιστεύαμε γιατί εντάξει, τόσο μεγάλο όνομα ήταν τεράστιο όνομα που είχε στον ΠΑΟΚ τότε. Νομίζω είναι και το πιο μεγάλο. Δεν το πιστεύω και όταν ήρθε όντως ξεκίνησε με τις προπονήσεις, οι επαφές του, το στυλ του, όλα αυτά. Έλεγες εντάξει, είναι άλλο επίπεδο. Είναι άλλο το επίπεδο. Εντάξει, ήταν σοβαρός, είχε αυτό, το καταλάβαινες και μέσα στα αποδυτήρια ότι. Είχε στα ρηλίκια, ναι, ήταν. Δηλαδή. Δεν ήθελε πολλά. Ναι, φαινόταν ότι ήταν. Μέχρι εδώ, ας πούμε. Α, είχε μέχρι εδώ, δηλαδή ενώ δεν άφηνε να κάνει φιλίες πολύ. Ναι, στην αρχή πιο πολύ ήταν έτσι, ναι. Μετά, όσο περνούσε και ο καιρός, μαλάκος και αυτός πιο πολύ. Εντάξει, είναι λογικό. Ναι. Σε μια ομάδα δεν είσαι κάθε μέρα με. Φάνηκε να ξενερώνει που δεν έπαιζε αυτό που μπορούσε, που δεν έδειχνε αυτό που τον πήρε ο ΠΑΟΚ να δείξει. Φάνηκε να τον ενοχλεί αυτό δηλαδή. Ναι, φάνηκε. Εγώ πιστεύω όλοι αυτοί οι ποδοσφαιριστές στεναχωριούνται έτσι, ξενερώνουν, θυμώνουν. Είναι και εγωισμός. Έχουν και τον ανταγωνισμό μέσα που πάντα πρέπει να δείχνουν ότι είναι οι καλύτεροι. Ναι, έτσι ακριβώς. Ναι. Φαινόταν αυτό. Τι κρατάς από αυτά τα πρόσωπα που ακολούθησαν, δηλαδή Τούντορ, Ήβιτς, βασικά όχι το κάνουμε αλλιώς, θα λέμε ένα όνομα και εσύ θα λες με 5 λέξεις, 10 λέξεις σωστές, το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό. Έχουμε σταματήσει αυτό να το κάνουμε. Το έχουμε σταματήσει και θα το ξεκινήσουμε τώρα. Λοιπόν, ο Τούντορ. Ήθελε πολύ να είναι της πειθαρχίας, πολύ προπόνηση.
είχε τρέλα γενικά σαν προπονητής, είχε δηλαδή αυτό το ένταση και πάθος και να επικρατεί. Δηλαδή. Πολύ να προπονήσεις και να επικρατεί μια τρέλα. Δεν ήθελε να είναι τα πράγματα ήρεμα και σβηστά και υπήρχε αυτή φλόγα μέσα του. Το ήθελε, το πάθος αυτό, το γούσταρε πολύ. Ήταν νωρίς λίγο για να έρθει στον ΠΑΟΚ τότε, δηλαδή ήταν λίγο άγουρος. Ίσως να ήταν νωρίς, γιατί βλέπεις και τώρα. Τώρα κάνει παπάδες. Τώρα είναι πολύ καλός, αλλά και μετά που είχε πάει στην Τουρκία, πριν πάει στη Γαλατά, που ήταν εδώ σε μια άλλη ομάδα, πάλι ήταν καλός. Και στη Γαλατά ήταν καλός νομίζω, αλλά για άλλους λόγους τον είχαν διώξει. Εντάξει, νομίζω ότι έχει αυτή την τρέλα που κάποιες φορές μπορεί να μην βγαίνει σε καλό, αλλά είναι αληθινός, κατάλαβες. Είναι ντόμπρος, δεν είναι δηλαδή ό,τι νιώθει θα το πει, ό,τι πιστεύει θα το κάνει, δεν είναι άνθρωπος που θα δουλέψει υπογείως ή... Εμένα πάντως μ' άρεσε ο Τούντορ από τότε, δηλαδή το έλεγα και οι περισσότεροι μου λέγανε τι λες και αυτά, τι έχει κάνει. Εμένα δεν ξέρω, για ένα περίεργο λόγο μ' άρεσε αυτά που έκανε. Ναι, και εμένα ήταν πολύ καλός, ήταν πολύ καλός πολίτης. Και έρχεται ο Ήβιτς μετά, έτσι, με 10 λέξεις, ας πούμε, έτσι, στις σχέσεις σας, γιατί εντάξει πολλά έχουν ακουστεί. Ότι εντάξει, δεν γίνεται με όλους τους προπονητές να τα έχουμε καλά, είναι και αυτό ένα. Εντάξει, ναι, είναι και άνθρωποι, είναι και αυτοί, ναι. Είναι και αυτό ένα θέμα, δεν γίνεται να είσαι με όλους καλά. Εντάξει, με τον Ήβιτς είχαμε μια. Όταν είχε έρθει στην ομάδα, όταν είχε φύγει ο Τούντορ και είχε έρθει για να παίξει τα play-off. Ναι. Και κάναμε τρομερή πορεία στα play-off. Είχαμε έρθει πρώτη στα play-off, δεύτερη στην κανονική διάρκεια και βγήκε η ομάδα προγραμματικά Champions League. Και ήρθε μετά το μάτσο ο πρόεδρος και μας είπε ότι μένει στην ομάδα. Ναι. Και ήμασταν όλοι πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Και ξεκίνησε η προετοιμασία. Εντάξει, ήρθαν πολλές μεταγραφές πάλι εκείνο το καλοκαίρι. Και μάλιστα παίχτες οι οποίοι γράψανε ιστορία με τον ΠΑΟΚ. Ο Μάτος, ο Κρέσπο, ο Βαρέλα, ο Βίσεσβαρ, είχαν έρθει ο Σάχοφ, ο Τζάλμα, είχαν έρθει πολύ τέλος πάντων. Και εντάξει, ο Ήβιτς ήταν και αυτός ήθελε πολύ να υπάρχει πειθαρχία στην ομάδα. Την ήξερε την ομάδα γιατί είχε παίξει κιόλας πολλά χρόνια στον ΠΑΟΚ και ήξερε όλο το background. Καταφέραμε να πάρουμε και το κύπελλο μαζί. Να κύλησαν καλά όλα. Έχει γίνει ένα σκηνικό σε ένα γκολ που έχεις βάλει με τον Πανιόνιο. Εγώ τώρα δεν θέλω να σταθούμε. Είναι η γνωστή χειρονομία που τρως κόκκινο, παιδί μου, που πιάνεις τα μέζα. Εγώ θέλω να σταθούμε σε ένα αστείο στιγμιότυπο που είχε μετά στο Sky στην εκπομπή, που είναι ο Βαρούχας, που εξηγεί ότι είναι Μάρση κόκκινη, γιατί αυτή η κίνηση που κάνει, ξέρω εγώ, είναι κακή και όλα αυτά. Και λέει και είναι λάθος του διαιτητή, γιατί πιο πριν λέει βγάζει τη φανέλα και έπρεπε να του δείξει και κίτρινη. Σωστά πήρε την κόκκινη και μπράβο στον Τέαρτο, έπρεπε να πάρει όμως και κίτρινη, γιατί έβγαλε τη φανέλα για τον γκολ που έβγαλε. Πώς δεν το είχε δει. Να πάρει τα πάντα. Μήπως δεν το είχε δει. Να πάρει τα πάντα. Πρώτα κίτρινη δηλαδή και μετά κόκκινη. Όλες μαζί, έδωσε ό,τι χρώματα έχει και μια μπλε αμέγεφερ πλέον, δεν είναι για αυτήν. Είχες κάποιο θέμα μετά από αυτό μες στην ομάδα, δηλαδή σου είπε κάποιος ότι αυτό που έκανε είναι λάθος? Γιατί θυμάμαι ότι ο Ήβιτς πήγε στη συνέντευξη τύπου, είπε ότι δεν έκανε τίποτα λάθος και μετά είχε βγει και είχε κάνει δηλώσεις και είπε ότι ναι, και εγώ συγγνώμη, έκανα λάθος δηλώσεις, ήταν λάθος η κίνηση του Δημήτρη. Εντάξει, ναι, ήταν λάθος γιατί κοίταξε, υπάρχουν πολλά πρότυπα, κάποια παιδιά που είμαστε πρότυπα για αυτούς και δεν είναι ωραίο να δείξει. Εντάξει, εγώ πάνω στον ενθουσιασμό μου, στο 94 γκολ, το έκανα, ήταν λάθος, αλλά πιο πολύ είναι αυτό για τα παιδιά που σε βλέπουν και είσαι πρότυπο και δεν είναι ωραία κίνηση. Κατάλαβες. Ελπίζω να μην το ξανακάνω, μην ξαναβγεί κάτι τέτοιο. Και αρχίζει η ηγεμονία Λουτσέσκου. Ναι. Μπομπάς. Ο Λούτσι, γιατί Λούτσι είναι γνωστός. Ο Λούτσι λοιπόν, τι είναι αυτό που έχει, δηλαδή γιατί, εντάξει, προπονητικά και τα λοιπά, okay, έχει τις ιδέες του, έχει την τακτική του, έχει τα πλάνα του, okay, αλλά νομίζω ότι αυτό το οποίο τον κάνει να ξεχωρίζει, αυτό που έχω καταλάβει εγώ, είναι η διαχείριση προσωπικότητων. Το τρίπτυχο. Διαχείριση προσωπικότητων και το τι σου δίνει εσένα, δηλαδή το πόσο βγάζει με στο γήπεδο το 100%. Λοιπόν, ο Ράζαν. Έχει αυτό ακριβώς που είπε στη διαχείριση. Αν καταφέρεις να έχεις 16-17 ποδοσφαιριστές μαζί σου, δηλαδή να παίζουν για σένα, είναι επιτυχία. Γιατί ξέρεις ότι οι 11 που παίζουν σίγουρα θα είναι μαζί σου και οι υπόλοιποι που δεν παίζουν λογικά θα είναι θυμωμένοι. Έτσι είναι το ποδόσφαιρο, έτσι είναι οι ποδοσφαιριστές. Αν καταφέρεις όμως να έχεις 16-17 ποδοσφαιριστές να είναι μαζί σου, είναι μεγάλη επιτυχία γιατί θα παίζουν για σένα, θα παίζουν για την ομάδα που ένας προπονητής αυτό χρειάζεται. Να παίζουν ποδοσφαιριστές για την ομάδα. Να μην παίζουν καθένας τον εαυτό του. Το πρώτο πράγμα που θα έπαιρνες από το Λουτσέσκου θα ήταν. Αυτό το πώς διαχειρίζεται τα αποδυτήρια, πώς διαχειρίζεται τους παίκτες, τι ομιλίες και πώς συμπεριφέρεται στον καθένα. Ναι, γιατί είναι δύσκολο να έχεις να κάνεις με 25 διαφορετικές προσωπικότητες, να κρατάς τα αποδυτήρια τόσο καλά και. Πώς το καταφέρνει αυτό?
Δηλαδή, τους έχει όλους από κοντά, μιλάει σε όλους. Αυτό ναι, μιλάει. Είναι πολύ, πολύ ομιλητικός, μιλάει πολύ και σε όλους την ομάδα, αλλά και στον καθένα ξεχωριστά. Δηλαδή, τον παίρνει στο γραφείο του, του λέει. Μάλιστα, θυμάμαι και εγώ όταν ήμουν στον ΠΑΟΚ, όταν ήμασταν εδώ, δουλεύαμε μαζί. Κάποιες φορές σε έπαιρνε τηλέφωνο και σου έλεγε σήμερα θα πάμε για φαγητό, οι δυο μας. Και πηγαίναμε έξω για φαγητό, ας πούμε. Πήγαιναμε μετά, έπαιρνε τον άλλον τον παίχτη, θα πάμε σήμερα για φαγητό, ξέρω εγώ. Και πήγαινα σε χαλαρή, όχι στο ποδοσφαιρικά, τελείως χαλαρή ζήτηση. Και η ζήτηση έξω μπορεί να ήταν τελείως χαλαρή, να μην έχει να κάνει ούτε τόσο με ποδοσφαιρικό. Αλλά συζητούσα άλλα πράγματα. Άρα μπορεί ένας προπονητής να είναι φίλος με ένα παίκτη. Ναι, για μένα μπορεί. Και είναι και πολύ σημαντικό αυτό να το καταφέρεις να έχεις τέτοια σχέση με τους ποδοσφαιριστές σου. Λέμε πριν ότι πόσο ΠΑΟΚ μπορεί να. Ο οργανισμός ΠΑΟΚ μπορεί να μην έχει τόσο υπομονή και οι φίλαθλοι, γιατί έτσι μια μεγάλη ομάδα είναι. Και ο Λουτσέσκου βρέθηκε πολύ κοντά στο να φύγει. Ναι. Και μία νίκη, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, μέσα στην Ξάνθη ήταν αυτή που ανέτρεψε όλο το σκηνικό. Ναι, και μετά από εκείνη την Ξάνθη, νομίζω δεν χάσαμε για 1,5 χρόνο. Ναι. Μετά από εκείνο το παιχνίδι. Έτσι, σας είπα και πριν ότι στον ΠΑΟΚ ήταν ένα συνήθες φαινόμενο αυτό να αλλάζουν οι προπονητές κάθε 3 και λίγο. Άμα δεν κερδίζαμε εκεί, μπορεί να ήταν τελείως διαφορετική ιστορία. Όλη η ιστορία του ΠΑΟΚ. Ναι, όλη η ιστορία του ΠΑΟΚ, άμα δεν κερδίζαμε εκείνο το μάτς, μπορεί να ήταν όλη η ιστορία διαφορετική. Εντάξει, βέβαια δεν ξέρουμε αν θα φύγει κιόλας. Είναι σενάρια τα οποία είναι υποθετικά, αλλά. Ναι. Ποιος είναι σε εισαγωγικά ο μαλάκας πάντα για τον Λουτσέσκου? Τι εννοώ, δηλαδή ποιον έβριζε συνέχεια, ποιον γκάζωνε συνέχεια πολύ στην την ομάδα? Δηλαδή ποιον έτρεχε πιο πολύ, ποιος του έφταιγε πάντα, ας πούμε? Ποιος του έφταιγε? Του ξέρεις, πάντα του φώναζε και μετά πήγαινε και του έλεγε. Δηλαδή του άρεσε να τον γκαζώνει. Δεν είχε κάποιο συγκεκριμένο, όχι. Το έκανε με αρκετούς και εμένα το είχε κάνει και γενικά το έκανε, αλλά. Δεν είχε κάποιο συγκεκριμένο. Αγαπημένο παιδί, ναι, για πες. Σκέψου και εμείς είχαμε, και εγώ και ο Όμτρος που είχαμε μαλώσει σε κάποια φάση. Ναι. Δηλαδή ήταν ένα μάτσο το οποίο έπαιζε σε όλα τα μάτς βασικός και είχαμε πάει μέσα στον Ολυμπιακό και δεν έβαλε καθόλου τα αλλαγή σε εκείνο το μάτσο. Ενώ στα προηγούμενα όλα έπαιζε βασικός. Και θύμωσα εγώ. Λέω, περίμενα πώς και πώς να παίξουμε στο Καραϊσκάκι, ήταν και καλό το μάτς με τον Ολυμπιακό εκεί μέσα. Θα ήμουν και. Εκείνη την περίοδο ήμουν εγώ ο πρώτος αρχηγός. Ναι. Θα ήμουν και αρχηγός την πρώτη φορά που θα φορούσα το ρεδαφιόνιο μέσα στο Καραϊσκάκης και λέω ήθελα πολύ ρε παιδί μου να παίξω. Και δεν με έβαλε καθόλου. Και θύμωσα κι εγώ που δεν με έβαλε καθόλου. Στο εξήγησε μετά. Ναι, μετά φυσικά το λύσαμε, αλλά υπήρχε μια αντιπαράθεση, ξέρω εγώ, σε normal πλαίσια. Ξεφεύγω λίγο από το θέμα προπονητών και κάνω μια ερώτηση που με καίει. Όταν μαθαίνατε ότι ετοιμάζεται να μας μιλήσει ο πρόεδρος, γιατί έχω μάθει ότι όταν μιλάει ο Σαββίδης ξεχνά να σταματήσει. Δηλαδή, μιλάει. Ποια είναι η ψυχολογία, δηλαδή, και πες μου κάτι από όλες τις συζητήσεις. Όχι κάτι που δεν λέγεται, κάτι που λέγεται. Παιδί μου, κάτι που να κατάξει 5 ώρες και να λέτε άντε να τελειώνουμε, κάτι τέτοιο. Εντάξει, ναι, ήταν πολλές συζητήσεις και πολλές ώρες. Και πολλές ώρες και πολλές συζητήσεις. Συνέχεια ήταν οι συζητήσεις. Εντάξει, γιατί και αυτός την αγαπάει τόσο πολύ την ομάδα και το νιώθει τόσο πολύ για να από μέσα του αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν το κάνει έτσι για να το κάνει. Μα άμα το έκανε έτσι για να το κάνει, θα έκανε μισή ώρα, μια ξεπέντε και θα το κλείνει. Κρατάει ώρα γιατί πρέπει να μεταφράζει κιόλας. Δηλαδή υπάρχει μετάφραση. Καταλαβαίνει όμως. Σε κάποια φάση δηλαδή είχαμε πει, επειδή είχε και Έλληνα μεταφραστή και για αγγλικά, του λέμε του Έλληνα εντάξει, μην μεταφράζει. Άσε αγγλικά τα καταλαβαίνουμε. Άστο δηλαδή να γλιτώσουμε λίγο χρόνο. Να καταλαβαίνουμε. Τώρα προεκτείνω λίγο την ερώτηση στο Αριστοτέλη. Εκείνες οι συζητήσεις παίρνουν καθόλου χαβαλέ ή είναι ξεστρίκτοι, σοβαρές, δεν γελάμε, δεν κάνουμε χαβαλέ, δεν λέει και ο πρόεδρος κάτι αστείο? Αναλόγως είναι την κατάσταση. Άμα την κατάσταση ήταν πολύ σοβαρή, δεν υπήρχε χαβαλές, όχι τίποτα. Τα ακούγαμε κανονικά. Είχε και κράξιμο, είχε και μπράβο. Από όλα. Εντάξει, συνήθως πάντα ξεκινούσε με αυτό το κράξιμο και την ένταση, αλλά μετά από κάμια ώρα ξέρω εγώ που μιλούσε. Μετά από την πρώτη ώρα. Μετά στο τέλος δηλαδή φεύγαμε ότι πάμε ξανά και να το γυρίσουμε και όλα αυτά. Μια που ρώτησε ο Αριστοτέλης λίγο έτσι για τις ομιλίες του Ιβάν Σαββίδη, να προεκτείνω λίγο την ερώτηση και να πω για μια συγκεκριμένη. Έτσι, πριν το παιχνίδι του Κυπέλλου με τον Παναθηναϊκό, που σας είχε μαζέψει όλους, αλλά δεν είχε καλέσει το Φερέιρα. Ναι. Και είχε λίγο. Έχει κάνει κάτι δηλώσεις, ξέρω εγώ, και έχει πει ότι με στεναχώρησε που εμένα δεν. Για ποιο λόγο δεν τον κάλεσε να είναι στην ομιλία αυτή, τον προπονητή? Κοίταξε, πιστεύω ότι ήθελε να ακούσει τους ποδοσφαιριστές, να μας ακούσει δηλαδή γενικά, μόνους μας, χωρίς να είναι κάποιος προπονητής. Ίσως να θεωρούσε ότι αν ήταν και οι προπονητές ή και οποιοδήποτε άλλο από τη διοίκηση να κολλούσε κάποιος προσφύγει να μιλήσει. Αλλά και έτσι αποφάσισε να είμαστε μόνοι μας για να είμαστε και πιο άνετοι, γιατί μας έβαλε και το να μιλήσουμε όλοι ξεχωριστά ένας-ένας για να μας πει, να μας ρωτήσει τι νιώθουμε, πώς είμαστε και τέτοια. Αυτός πιστεύω ήταν ο λόγος, να είμαστε πιο άνετοι. Δεν ήταν κανένας άλλο. Δηλαδή,
Το Φερέιρα με λίγες λέξεις πώς τον κρίνεις σαν προπονητή, γιατί είπαμε και για άλλους. Και πώς σου φαίνεται, ρε παιδί μου, που έφυγε από τον ΠΑΟΚ ότι δεν έπιασε και πήγε μετά. Πριν σου απαντήσω αυτό, θα γυρίσω στο meeting αυτό με τον Παναθηναϊκό. Γιατί θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι ενώ πριν το meeting ήμασταν, και εγώ θα μιλήσω για μένα, ότι ήμουνα έτσι λίγο ξενερωμένος, είχαμε χάσει το μάτς μια μέρα πριν τον Παναθηναϊκό στο πρωτάθλημα και ήταν το μάτς που ερχόταν και έπρεπε να το κερδίσουμε οπωσδήποτε. Και μετά το meeting, μετά από εκείνο το meeting, την ομιλία που μας είχε κάνει ο πρόεδρος, είχα βγει τόσο αποφασισμένος και ότι θα πάμε να κερδίσουμε. Και αν θυμάστε το μάτς του Παναθηναϊκού στο κύπελλο, αν το θυμάστε, ήμουνα στο πρώτο δεκάλεπτο του τέταρτο. Είχα φάει ήδη μια κίτρινη και ήμουν σίγουρα για δεύτερη κίτρινη, έτσι πώς πήγαινα, δηλαδή πήγαινα με τα μπούνια. Και είχα πολύ, έτσι, το είχα πάρει πολύ πατριωτικά και ότι θα κερδίσουμε και με είχε φτιάξει πολύ αυτή η ομιλία. Ναι. Πάμε παρένθεση. Φερέιρα, πώς το σχολιάζει ότι ένας προπονητής φεύγει σαν αποτυχημένος εντός εισαγωγικών, ότι δεν πιάνει, ρε παιδί μου, μπορεί να μην κάνει για τη φιλοσοφία του ΠΑΟΚ και μετά πάει και παίρνει το Κόπα Λιμπερταδόρες ή κάνει μια πορεία. Εντάξει, νομίζω και αυτό είναι ένα φαινόμενο. Ποιο για τον ΠΑΟΚ κάτι παίρνει. Ο Λουτσέσκου έφυγε από τον ΠΑΟΚ, άστα που το έχει κερδίσει, πήγε και έρισε και αυτό στο Champions League εκεί στην Ασία. Τώρα δεν μπορεί να κρίνει δηλαδή, μέσα σε ένα χρόνο ή 1,5 χρόνο για μένα έναν προπονητή. Δηλαδή για να λειτουργήσει ένα πλάνο και να δουλέψει και να προχωρήσει σωστά, χρειάζεται χρόνος και υπομονή. Πράγμα το οποίο στον ΠΑΟΚ ξέρουμε ότι δεν υπάρχει. Και γενικά σε πολλές ομάδες πιστεύω ότι δεν έχουν πολλή υπομονή, αλλά εντάξει, στον ΠΑΟΚ το ξέρουμε ότι θέλουν αποτελέσματα, θέλουν να είμαστε, δηλαδή να βγάζουμε συνέχεια, να κερδίζουμε πράγματα. Οπότε όταν δεν υπάρχει υπομονή, δύσκολο να πετύχει κάποιος θετικό πρόσωπο για σένα. Γρήγορα. Έχει θετικό πρόσωπο, δηλαδή πιστεύεις ότι θα μπορούσε να βοηθήσει τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή η συνεργασία μεταξύ σας πώς ήταν? Ναι, καλή ήταν η συνεργασία, αν εξαιρέσεις ότι με έβγαζε να είσαι στο 60. Όχι πλάκα, εντάξει. Μια ώριτσα καλά είναι. Νομίζω διάβασα κάτι δηλώσεις που είχε κάνει ο παπάς στο Μετρόπολη, γιατί εμείς λέμε πάντα τις πηγές μας. Που είχε πει ότι σου είχε πει ότι σε βγάζω στο 60 γιατί μέχρι το 60 τα δίνεις όλα. Ναι, είχε λόγο, δεν το έκανε. Και μετά λέει βάζω ένα πιο φρέσκο. Ναι, είχε λόγο που το έκανε. Δηλαδή ήταν λόγω εργομετρικών, α πούμε, σε έβλεπε ότι το 60 έπεφτες. Όχι, απλά έλεγε ότι επειδή εκεί μπροστά χρειάζεται ενέργεια και φρεσκάδα, ότι θεωρούσε ότι άμα βάλει κάποιον άλλον από το 60 και μετά, ότι εκείνο το μισάωρο θα είναι και εκείνος πιο φρέσκος από ότι θα ήμουν εγώ το υπόλοιπο μισάωρο, παιδί μου. Εντάξει, τουλάχιστον ήσουν αυτός που έβαιζε το 60 και το 30. Δηλαδή κάτι γι' αυτό. Κάτι γι' αυτό. Σε αυτές τις ομιλίες του Ιβάν, του κυρίου Σαββίδη, ποιος είναι αυτός που παίκτης που θυμάσαι τόσα χρόνια που πέρασαν τον ΠΑΟΚ, που δηλαδή ήταν λίγο κουκουρούκου, δεν τον ένοιαζε, δηλαδή είτε πήγαινε είτε δεν πήγαινε, ήταν το ίδιο. Κάνας ξένος, ξέρω εγώ, ο Λίαμ Λόρενς, ή κάποιος. Πάντα ρωτούσε, πάντα υπάρχει σε όλα τα meeting τα εταιρικά, πάντα υπάρχει ένας που σηκώνει το χέρι και ρωτάει. Πάντα. Ή όταν τελειώνεται, έλεγε ξέρω τι είπε, ρε παιδιά. Πάντα είχαμε, σίγουρα θα. Είχατε έναν που ήταν στον κόσμο του. Σίγουρα είχαμε, σίγουρα. Τώρα, να σου πω την αλήθεια, θυμάμαι το Σέκο Λίσε. Λίγο στην κοσμάνα του. Πρώτος, στην πρώτη μεταγραφή του Σαββίδη. Ήταν λίγο στην κοσμάνα του, αλλά γενικά εντάξει τώρα. Και κάποιοι ξέρουν, να σου πω παράδειγμα, ο Αγκούστο όταν είχε έρθει στον ΠΑΟΚ, ο Ντάγκλας Αγκούστο, δεν μιλούσε ούτε καν αγγλικά. Δεν καταλάβει. Και σκέψου τώρα να είναι μια συνομιλία, δεν θα ρωτήσει μετά. Τζάμπα και η λάμπα. Έναν Βραζιλιάνο ή κάποιον, παιδιά τι είπε. Τι είπε, παιδιά τι είπε. Και μιλάει 4 ώρες άλλο του λέγεται. Έγινε σε τίποτα, έχουμε πρόβλημα. Και γυρίζει ο Μάτος και του λέει. Τι να σου πω 5 ώρες δηλαδή, τι να σου πω τι είπε. Πρέπει να σημειώνω κι εγώ. Το νόημα πες πρέπει. Ναι, που πήγαμε σε αυτό, ποιος ήταν ο πιο χαβαλές που έχει ζήσει στον ΠΑΟΚ, ο πιο χαβαλές συμπαίκτης, αυτός που δεν σταματούσε να κάνει πλάκα συνέχεια? Κοίταξε, γενικά σε θέματα είναι όπως χαλάκι να το συζητάω. Ένας θόρυβος μόνιμος μέσα στα αποδυτήρια, στο ξενοδοχείο, είναι ένας πονοκέφαλος. Αλλά είναι, κοίταξε, για την ώρα, ας πούμε για 3-4 ώρες που θα είσαι στην προπόνηση και να το ζήσεις είναι ευχάριστος. Πιστεύω όλη μέρα δεν μπορεί να. Άμα το συνεχίζει αυτό, δηλαδή δεν πιστεύω να μπορεί κάποιος να αντέξει. Δηλαδή είναι στα όρια του προβλήματος, καταλήγει να έχει. Κοίταξε, όσο λέω όταν. Είναι υπερκινητικό το πρόβλημα. Ναι, δεν σταματάει. Νομίζω είναι κατάλληλος για guest ο επόμενος guest. Δεν σταματάει να μιλάει, να κινείται, να φωνάζει, να κάνει χαβαλέ. Τρομερό χαβαλέ είχε, τρομερό ο Κάνιας. Τρομερό χαβαλέ, δηλαδή ήταν πολύ ωραίος τύπος έτσι. Συνεχίζουμε ακόμα και έχουμε επαφές, είναι τρομερός. Έξυπνο χιούμορ θα χαρακτήριζα ότι έχει ο Κρέσπο, πολύ έξυπνο, δηλαδή ό,τι βλέπαμε
πήγαινε, έπαιρνε, ξέρω εγώ κάτι, έβαζε κάτι στον πίνακα, κάποια παπούτσια, ξέρω εγώ κάποιου που ερχόταν στην προπόνηση. Ξέραμε το κάνω χρέας, που ήταν σίγουρα. Ποιος ήταν ο πιο τσιγκούνης συμπαίχτης που είχες? Ο πιο τσιγκούνης, Στον ΠΑΟΚ. Δεν έσπαγε τίποτα. Δηλαδή βγαίνατε και δεν κερνούσε ποτέ αυτός. Πάντα περίμενε να τον κεράσουν. Σε αυτό το κομμάτι εντάξει, δεν υπήρχε κάποιος που να έβγαζε σου με τη τσιγκουνιά. Πιο πολύ ήταν large. Ναι. Ο πιο large από όλους που δεν άφηνε κανένα να πληρώσει. Από τους πιο large είναι. Όχι τόσο να αφήσει κανένα πλώσο, όσο ότι φαίνεται και στη ζωή του ότι είναι large. Είναι ο Λιμιός, που είναι δηλαδή πραγματικά large. Και γενικά όμως όλοι να έχεις αυτό το κομμάτι όταν είμαστε μεταξύ μας, ειδικά δεν υπάρχει κάποιο. Όλοι είμαστε το ίδιο. Έναν συμπαίκτη με τον οποίο, Έλληνα ξένο, με τον οποίο δεν έβγαζε συνεννόηση, ρε παιδί μου. Δεν τα βρίσκατε. Δεν λέω ότι ήταν κακός παίκτης, δεν Ή ούτε ότι είστε μαλωμένοι. Ούτε ότι είστε μαλωμένοι, αλλά δεν έβγαινε συνεννόηση μες στο γήπεδο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ξένο, Έλληνα, δεν τα βρίσκατε μες στο γήπεδο. Δεν ήθελες να παίζεις, ρε παιδί μου, πώς να σου πω έτσι. Δεν ήθελες να παίζεις γιατί δεν βγάζατε καλή χημεία, ας πούμε. Δεν μπορεί να μην υπάρχει ένας. Πρέπει να μου πεις έναν οπωσδήποτε. Πες μου ένα ξένο για να μην το δει. Να μην έβαζα καθόλου συνεννόηση. Ναι, ρε παιδί μου, να έλεγες. Πω, πάλι τον έβαλα αυτό να τραβά, δεν θα βγάλουμε άκρη ποτέ. Το έχω πει σίγουρα, θυμάμαι το έχω πει, αλλά δεν μου ήρθε το όνομα τώρα. Θα μου ήρθε όμως, θα μου ήρθε, θα το πω. Ωραία, θες να απαντήσεις στην ερώτηση που κάναμε προχθές, που σου έκανε προχθές ο Αριστοτέλης με το. Το σκέφτηκες? Ναι. Λοιπόν, να την ξανακάνουμε. Κοίτα, αυτό θα έλεγα και εκείνη τη στιγμή, αλλά προσπάθησα να σου σκεφτώ λίγο μπας και βρω κάτι άλλο, αλλά. Ποιος είναι αυτός ο παίκτης που. Που σε έκανε ρε παιδί. Για πες, είναι σε κάτι μόνο. Να δούμε αν θυμάται. Ποιος είναι αυτός ο παίκτης που με δυσκόλεψε πιο πολύ, που είπε ότι. Ναι, πρέπει να ανεβάσουμε. Ναι, μπράβο, είδες, να είναι ο άνθρωπός μας. Κοίταξε, ήταν το μάτς ΠΑΟΚ Chelsea στην Τούμπα. Ναι. Ήταν όχι. 0-1. Ήταν ο Καντέ. Ο Καντέ έπαιζε εκείνο το μάτς και με τον Ζορζίνο μαζί κιόλας. Ήταν αυτοί οι δύο, οι οποίοι ο ένας δηλαδή ήταν παντού. Ο Καντέ δηλαδή παντού, δηλαδή δεν μπορούσε όπου και να γυρνούσε, όπου και να σήκωνε τον Καντέ από πίσω. Ναι, δεν μπορούσε να κάνει τίποτα, Άρα ισχύει αυτό δηλαδή που φαίνεται. Εμείς που το βλέπουμε με τηλεόραση, που λέμε ότι αυτός είναι παντού πραγματικά. Είναι παντού. Και ο Ζορζίνιο, ο οποίος δεν την έχανε ποτέ. Αυτό το πράγμα με είχε εκνευρίσει αφάνταστα. Γιατί τότε είχαμε παίξει, μάλιστα είχαμε μπει να παίξουμε αμυντικογενές με τον Λουτσέσκου και μου είχε πει βασικά δεν παίζαμε με φορ. Είχε βάλει εμένα σεντερφόρ και το Σάχοφ δεκάρι. Δηλαδή στην ουσία είχε βάλει παραπάνω κεντρικούς και δύο αμυντικά χαφ να παίζουμε όλοι. Και μάλιστα μου είχε πει εμένα θα είσαι στο Ζορζίνιο όταν έχουν την μπάλα οι άλλοι. Έλα που ο Ζορζίνιο δεν την έχανε ποτέ την μπάλα. Δηλαδή σε μια φάση την παίρνει ο Ζορζίνιο, τη δίνει πίσω στο Ρούντιγκερ. Τρέχω από εκεί στο Ρούντιγκερ, εκείνο στο αλλάζει το άλλο στόπερ. Τρέχω εκεί, την ξαναδίνω στο Ζορζίνιο, κάνω ένα τρίγωνο και συνεχίζω να τρέχω εγώ, του μεγάλου. Και μάλιστα γυρίζει ο Ρούντιγκερ μέσα στο παιχνίδι, τελειώνει τη φάση, τη δίνω πιο μπροστά και σταματάω γιατί είχα σοφίσει. Και γυρίζει ο Ρούντιγκερ και μου λέει: Τι τρέχει, μου λέει μόνο σου, λέει. Θα την πάρει ποτέ. Δηλαδή έκανε χαβαλέα ο Ρούντιγκερ, λέω εντάξει. Αγαπημένος προπονητής που θα ήθελες, αν γινόταν, να τον είχες σε όλες τις ομάδες. Δηλαδή σε όποιες ομάδες πας από εδώ και πέρα ή άμα μείνεις για πάντα στη Φενέρ ή όπου πας, να είχες αυτόν τον αγαπημένος προπονητή. Λουτσέσκου, έτσι. Και χειρότερους προπονητές που δεν ήθελες να τον έχεις ποτέ. Κοίταξε, αυτοί όλοι που όσοι συνεργάστηκαν, οι 6-7 προπονητές που έχω συνεργαστεί, δεν ήταν κακοί προπονητές. Τώρα για άλλους λόγους μπορεί να μην ήθελα κάποιον, αλλά δεν ήταν κακοί προπονητές. Δεν είναι δηλαδή ότι θα πω ότι θα είμαι με κάποιον προπονητή και θα πω δεν θέλω με τίποτα με αυτούς. Δεν έχω κάποιον δηλαδή που να μην θέλω να ξανασυνεργαστώ. Εντάξει, το σκέφτεται και έξυπνα τώρα. Ο Δημήτρης σου λέει 28 είμαι, μπορεί να ποιος ξέρει τι γίνεται, μην γίνει καμιά κέντα. Να πάμε κάπου και να είναι εκεί και να μας λέει Α, εγώ είμαι. Ένα ξανά το ψηφιστά χρόνια στα μου. Να κάνει μια συνέντευξη στα 37 όταν θα έχει σταματήσει για να τα πει όλα τότε. Ας πούμε για παράδειγμα ο Κατσούρ δεν έχει θέμα. Ο Κατσούρ τα λέει. Και ο Ελέ, και ο που βγάλαμε χθες στη συνέντευξη του Ελευθερόπουλου, μια χαρά τα είπε. Δεν έχει κανένα, δεν κολλώνει πουθενά. Και ο Κατσούρ, να πω την αλήθεια, στην αρχή όταν ρώτησε την ερώτηση αυτή για το ποιο παίκτη σε εξένθεση κτλ. Δεν απαντούσε η αλήθεια είναι. Λέει εγώ ποτέ λέει, εμένα κανένας. Μετά θυμήθηκε. Την είχε εξασκήσει ένας στη Λάρισα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις λίγο για τη στιγμή που μπήκες αλλαγή στο παιχνίδι με το Λεβαδιακό. Λίγο έτσι που βούρκωσες. Λοιπόν, θα σου το πω λίγο πιο πίσω. Ναι. Εκείνη τη μέρα πιο πίσω. Ναι. Ήμασταν στο ξενοδοχείο με τον Γιαννούλη στο δωμάτιο. Και περιμένουμε να έρθει το μάτι να παίξουμε το Λεβαδιακό. Το τελευταίο, αν το κερδίζαμε ή αν δεν χάναμε, βασικά και αν το κερδίζαμε. Φέραμε το πρωτάθλημα. Ναι, ήταν το παιχνίδι που. Δεν περνούσε η ώρα. Πραγματικά δεν περνούσε η ώρα. Ήμασταν δηλαδή τρέμαμε λες και θα παίζαμε με τη Real Madrid τελικό. Περιμέναμε πώς και πώς να έρθει το μάτς.
Κατεβαίνουμε από το. Για αίτητο κιόλας, Για αίτητο, ναι. Κατεβαίνουμε από το δωμάτιο να πάμε στο λεωφορείο να φύγουμε στο γήπεδο. Έξω από το Μακεδονία Παλάς μας περιμένουν, είναι ήδη ο κόσμος εκεί, πολλοί κόσμος, και να βλέπεις την προσμονή και τον ενθουσιασμό να έχουν και κάποιοι να κλαίνε. Ναι. Δηλαδή εκείνη την ώρα έξω, που βγαίνει η ομάδα και να φωνάζουν για συνθήματα, που εκεί ήρθε το πρώτο μούδιασμα και ανατρίχιασμα ότι μαλάξι, τι πάμε να κάνουμε τώρα, πάμε να κάνουμε κάτι που δεν έχει ξαναγίνει εδώ πέρα. Ναι, που δεν έχει ξαναγίνει εδώ πέρα. Δηλαδή εκεί ήρθε το πρώτο μούδιασμα. Παίζουμε, βάζουμε το πρώτο γκολ νωρίς, φεύγει το άγχος, ξεκινάμε και ήρθε όπως ήρθε το μάτς. Χάνω πέναλτι. Αλλά ούτε με ένοιαζε. Αφού κερδίζαμε γίνονται λεπτομέρειες. Και ήρθε η ώρα να βγω έξω, να βγω αλλαγή, να μπει ο Βιερίνια τότε που είχε πάθει και το χειραστό μια εβδομάδα νωρίτερα και κατάφερε να πατήσει το γήπεδο σε εκείνο το μάτς. Και μάλιστα είχα βγει γιατί θυμάμαι πιο πριν είχε μπει ο Μαλεζάς και αυτός ήταν από τους αρχηγούς της ομάδας. Και η Ελένα έπαιζε εκείνη την ώρα, βγάζω στο κάπτεν να το δώσω στο Στέλιο, μέσα στον αγώνα, που αυτό είναι επιτρεπτό κανονικά, αλλά για κάποιο λόγο ο διαιτητής μας λέει δεν γίνεται να αλλάξει αρχηγό μέσα στο γήπεδο, που δεν ισχύει πουθενά αυτό. Και επειδή λέμε άσε μην έχει καμιά τιμωρία, έτσι, το ξαναφοράω γρήγορα εκεί πέρα, μην έχω κανένα πρόβλημα. Και μετά αποφασίσουν, επειδή θέλω να βάλουν τον Αντρέ και θέλω να είναι ο αρχηγός, επειδή ήταν ο πρώτος αρχηγός εκείνη την χρονιά και έχει κάνει και την τρομερή χρονιά, θα βγάλουν εμένα για να δώσω και το κάπτεν. Το που το βγάζω και γίνεται αλλαγή, ρε παιδί μου, πάω έξω, κάθομαι λίγο εκεί πέρα έξω, κοιτάω έτσι λίγο τον κόσμο, λίγο το γήπεδο, ξέρεις, και έρχονται όλα τα συναισθήματα εκείνη την ώρα. Περνάνε όλες οι εικόνες από μπροστά μου, τα πάντα, πίκρες, χαρές, όλα. Από παιδί μικρό που είχες αυτό το όνειρο μέχρι τώρα που το κατάφερες. Εκείνη την ώρα συνειδητοποίησα λίγο τι γίνεται και βγήκε αυτό το. Τι ένταση αυτό το κλάμα, ρε παιδί μου. Όλα είχαν έρθει όλα στο κεφάλι. Θεωρώ η πιο συγκινητική στιγμή σου στον ΠΑΟΚ και η στιγμή που νομίζω που χαρακτηρίζει και όλη την προσπάθεια που έκανες από μικρό παιδί μέχρι. Ναι. Λοιπόν, αρχίζουμε το Q&A. Αν είναι ο Μπακασέτας καλύτερος από το Μεσούτο Ζιλ, λέει ένας φίλος. Για πότε, για τώρα μιλάμε? Ναι, για τώρα μάλλον, ναι. Εντάξει, το Μπάκα τώρα είναι σε τρομερή κατάσταση. Γενικά είναι στα φόρτη του. Αλλά εξητά που έχει πετύχει ο Ζιλ στην καριέρα του, δεν τον ακουμπάμε ούτε τόσο. Ναι, άρα κάπου όπα δηλαδή να λέμε, ναι. Ναι, δεν τον ακουμπάμε ούτε τόσο, δηλαδή, εντάξει, ναι. Ωραία. Ο φίλος εδώ στο Instagram ρωτάει ποιο ποδοσφαιριστή είχε ως πρότυπο όταν ήταν μικρός. Μικρός τρελαινόμουν με Ροναλντίνιο. Τρέλα με Ροναλντίνιο. Τον έλεπα συνέχεια παντού, βιντεάκια, ό,τι έκανα. Και όσο μετά που σταμάτησε λίγο και εμφανίστηκε ο Μέση, ήμουνα με τον Μέση. Ποιος είναι ο καλύτερος συμπαίκτης που είχες ποτέ, λέει ο φίλος ο Νικόλας. Είναι τώρα, είναι ο Ζιλ. Όπως είπα και πριν, αυτά που ένας θες προσφεριστής όταν μόνο που είσαι συμπαίκτης μαζί του, εντάξει, είναι αρκετό νομίζω. Ο φίλος ο Άκης λέει, τώρα αυτό δεν ξέρω αν έγινε, δεν το θυμάμαι, αλλά το λέω. Πώς είναι, λέει, να σε βρίζουν εισαγωγικά οι φίλαθλοι της ομάδας που αγαπάς, του ΠΑΟΚ δηλαδή φαντάζομαι εννοεί, και αν σε επηρεάζει, έχει συμβεί στο παρελθόν και στο Σαλμπικίδη και στο Κλάους. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, είναι μικρή η μερίδα αυτή που το κάνει αυτό, γιατί κακά τα ψέματα από τον περισσότερο λαό και από τον περισσότερο κόσμο του ΠΑΟΚ έπρεπε μόνο αγάπη. Σίγουρα υπάρχει μερίδα και είναι φυσιολογικό να υπάρχει κάποιο που δεν τους αρέσει, γιατί έτσι είναι η ζωή, δεν μπορεί να αρέσει όλο τον κόσμο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οπότε είναι μικρή μερίδα και το πόσο δεν νιώθεις ωραία σίγουρα να μην ακούς καλά λόγια και να ακούς γιουχάρισμα από τους δικούς σου οπαδούς, γιατί ενώ κάνεις τα πάντα για την ομάδα και πραγματικά εγώ έδινα τα πάντα σε οποιοδήποτε παιχνίδι, δεν ήμουν ποτέ αδιάφορος ή οτιδήποτε. Άκουγες και αυτό και λες κάτσε ρε παιδί μου, εγώ δίνω τα πάντα, δίνω την ψυχή μου και με βρίζουν κιόλας, δεν είναι ωραίο. Αλλά ξαναλέω, το είναι μικρή μερίδα η οποία το έκανε αυτό. Ισχύει ότι δέχτηκες απειλές για τη ζωή σου μετά το πέναλτι με την Κράσνονταρ, ότι πέραν τηλέφωνο και απειλούσαν και κάνανε? Κοίταξε, ήταν λάθος μου που σήκωσα το τηλέφωνο αρχικά. Ναι. Ήταν ένα τηλέφωνο, ο οποίος μου είχε πει 2-3 πράγματα στο τηλέφωνο, τα οποία ήταν μόνο τηλεφωνικά, δεν ήταν κάτι το οποίο είχε εξελιχθεί, οπότε δεν έδωσε σημασία και προχώρησαν. Ποιο είναι το καλύτερο γκολ που έχεις βάλει ποτέ με τον ΠΑΟΚ? Θέμα ομορφιάς ήταν 3 θα πω, ήταν με τον Παναθηναϊκό, με την Μπρόντμπι που ήταν και σε αρχές και το δεύτερο με τον Παναθηναϊκό που το σλάλομ και το τσίπημα στο ίδιο μάτς.
Αλλά σε κρισιμότητα νομίζω και που έδωσε και τίτλο ήταν και με την ΑΕΚ στο τελικό του κυπέλλου. Το 2-0 στις καθυστερήσεις. Ένας άλλος φίλος εδώ ρωτάει, αισθάνθηκες ότι η πίεση, λέει, στον ΠΑΟΚ έγινε τόσο αφόρητη? Ότι ήταν άδικη όλη αυτή η πίεση και όλη αυτή η προσοχή μόνο σε σένα πάνω, ας πούμε? Εντάξει, ξέρουμε ότι ο λαός του ΠΑΟΚ και ο ΠΑΟΚ γενικά, τα δικά του παιδιά περιμένει παραπάνω πράγματα επειδή είναι μέσα στην ομάδα, είναι χρόνια, περιμένουν να αφυπνίσει και τους υπόλοιπους και σου δίνουν παραπάνω πίεση. Εντάξει, ήταν αρκετή η πίεση, αλλά δεν θεωρώ ότι ήταν εκτός του υπερβολικού, ήταν τόσο υπερβολικό, κατάλαβες, ήταν σε normal place, νομίζω και είναι και κατανοητό, δηλαδή το καταλαβαίνω. Ένας φίλος ο Τόλαρος λέει: όταν ήμουν 10 χρονών, γιατί κάθε φορά που ερχόσουνα με τα Γιάννητσά να παίξουμε στους λέοντες μας ξεκ***αζες ρε πέλκα? Δείξε και λίγο Έλλες δηλαδή. Είσαι παιχταράς, όλοι στον ΠΑΟΚ σε αγαπάμε. Εύχομαι να κάνεις ακόμα μεγαλύτερη καριέρα. Το είδα και εγώ αυτό το σχόλιο. Θες πρέπει να το έγραψεις σαν το που ανεβάσατε. Με τους λέοντες, ναι. Όντως παίζαμε τότε με τα Γιάννητσά που κατεβαίνουμε να παίξουμε στα παιδικά. Παίζαμε σε 5x5. Δεν ήταν δηλαδή μεγάλο το γήπεδο. Και τους είχαμε. Μόλις σου απάντησε και στην ερώτηση για το Μαντουλίδη. Ναι, άλλο αυτό. Μην το πιάνεις. Λοιπόν, ένας φίλος εδώ με ένα προφίλ Νίκη Βόλου λέει: γιατί έκαψες το κοτσιδάκι, λέει? Μια αλλαγή, εντάξει, το ίδιο και το ίδιο. Δοκιμάζω κάτι άλλο τώρα. Επειδή ρωτάνε και πολλοί εδώ, τώρα που κουρεύεσαι, έχεις ένα συγκεκριμένο κομμωτή? Ναι, έχω ένα συγκεκριμένο κομμωτή. Ποιος είναι και καλός. Τουράν λέγεται. Τουράν. Δεν έχουμε μιλήσει καθόλου για διαιτησία και υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Θα κάνω έτσι μια μίξη. Ο ντόρος που κάνουμε για τη διαιτησία ισχύει, είμαστε υπερβολικοί, υπάρχουν προβλήματα, δεν υπάρχουν προβλήματα? Και εδώ τα ίδια γίνονται, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει, δεν έχω πάει τώρα σε Ισπανία, Αγγλία να δω πώς είναι λίγο διαφορετικά και τα πράγματα, αλλά και εδώ ο ίδιος ντόρος γίνεται. Όσοι αδικούνται γκρινιάζουν. Εντάξει, τώρα πιστεύω ότι τώρα που ήρθε και το VAR νομίζω έχουν στρώσει λίγο τα πράγματα, γιατί δεν υπάρχουν. Δεν μπορείς να κάνεις πλέον, δεν μπορεί να κάνει σημαντικό λάθος ο διαιτητής πλέον, γιατί μπορεί να το διορθώσει με το VAR. Ο φίλος ο Λες Απάνη λέει τι άποψη έχει, λέει, για το αν πιστεύει ότι ο ΠΑΟΚ τρώει τα παιδιά του. Ο ΠΑΟΚ τα τελευταία χρόνια κιόλας έχει βγάλει δηλαδή ποδοσφαιριστές. Εντάξει, το να τρώει τα παιδιά του είναι μια φράση που τη θεωρώ κλεισέ. Δεν είναι ότι ο ΠΑΟΚ τρώει τα παιδιά του. Για μένα δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Ίσα-ίσα ο ΠΑΟΚ έχει δώσει τα τελευταία χρόνια και τις ευκαιρίες και έχει βγάλει και ποδοσφαιριστές και νομίζω ότι καλό κάνει στα παιδιά. Δηλαδή είναι το ότι υπάρχει αυτή η πίεση από τον κόσμο. Είναι normal και φυσιολογική, δεν θεωρώ προβολική. Χωρίς να κινδυνεύεις να φας παντόφλα, είναι η ερώτηση που δεν είναι έτσι, ξέρεις, φιλολογικό ενδιαφέροντος, ρητορική. Θεσσαλονικές ή Κωνσταντινοπολίτησες? Πιο ωραίες? Νομίζω οι Θεσσαλονικές, αλλά γιατί το λέω αυτό? Γιατί στην Κωνσταντινούπολη δεν έχω προλάβει, βασικά δεν έχω βγει έξω λίγο σε εστιατόρια και σε φαγητά που πηγαίνω. Εντάξει, έχει εδώ ωραίες γυναίκες, σίγουρα θα έχει πολύ ωραίες γυναίκες τη δουλειά εδώ πέρα. Αλλά νομίζω Θεσσαλονίκη, εντάξει, έχει γυναίκα από Θεσσαλονίκη. Έτσι, σωστό. Ο φίλος ο Παύλος λέει: ο παρορμητικός του χαρακτήρας, γιατί σε θεωρεί παθιασμένο, σε έχει πάει πίσω, δηλαδή σε έχει βοηθήσει ή σε έχει πάει πίσω? Όχι, νομίζω είναι θετικά στοιχεία αυτό το πάθος. Δηλαδή και γενικά σε ό,τι κάνω στη ζωή μου βάζω πάθος και μ' αρέσει που το κάνω. Οπότε το νιώθω αυτό το πράγμα, οπότε νομίζω είναι από τα θετικά κομμάτια το πάθος. Λέει φίλος εδώ Μαυρογεννήτης, εγώ δεν το ήξερα αυτό. Λέει: ο Ραπτόπουλος είχε πει στον πατέρα σου ότι αν έπαιζες ποτέ στον ΠΑΟΚ θα σας έκανε το τραπέζι σε ταβέρνα. Τελικά σας το έκανε? Είναι μια ιστορία που είχαμε πάει διακοπές στην Αμουλιανή. Εγώ τώρα δεν το θυμάμαι. Ήμουν 5-6 χρόνια, ξέρω πόσο ήμουν. Και εκεί είχαν γνωριστεί τώρα και τα παιδιά του, ξέρω, δεν ξέρω ακριβώς τι είχε την ιστορία. Και του είχε πει ο πατέρας μου ότι θα παίξει μπάλα στον ΠΑΟΚ, ας πούμε. Και ο άλλος τον έκανε, πώς θα παίξει, δεν είναι. Αλλά τώρα αυτό είναι το τραπέζι, αυτό δεν ξέρω. Δεν έχει γίνει κάποιος που πάντως φάει τραπέζι. Ισχύει ότι σε λέγανε Πελκίνιο, λέει, στην ομάδα? Κάποιοι συμπαίκτες ναι, με φωνάζαν, δηλαδή με είχαν. Με αυτό και έχει μείνει πιο πολύ το Πέλκι, σχεδόν το Πέλκι του Λουτσέσκου, και οι ξένοι το είχαν βάλει και πιο σύντομο και με φωνάζαν έτσι.
Λέει ένας φίλος ο Κοσμοκράτορ, λέει εκείνη την κορδέλα προχθές με την εθνική, λέει γιατί τη φορούσε, λέει. Του διέψαν τα μαλλιά μπροστά. Δεν μπορούσα να βάλω, δηλαδή τόσο πολύ ζελέα με έβαζα τα. Τσιμέντο ήθελε, ναι. Έβαλα την κορδέλα για να μην πέφτουν μπροστά. Και κανένα δυο άλλες καλές τώρα. Εγώ είμαι στο YouTube τώρα, γι' αυτό. Κάτι ωραία. Α, ναι, ένας φίλος, ο Πίκος Απίκος, λέει αν ήταν ποδοσφαιριστής, σε ποιος θα ήθελε να ήταν. Τι ωραίες ερωτήσεις. Αυτούς εδώ εγώ πραγματικά θέλω για μένα να τους μιλήσω από κοντά, θέλω να τους δω όλους αυτούς. Έτσι που γράφουν ωραία σχόλια. Δηλαδή αυτά γελάω και μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα σχόλια. Είτε είναι για μένα είτε είναι για άλλους, τα βλέπω και διασκεδάζω. Έχει και ένα άλλο που λέει ο Ταμούρ, λέει πώς μπορεί και πέφτει μόνος του. Και είμαι και από τους ποδοσφαιριστές που δεν μου αρέσει να πέφτω κιόλας. Δηλαδή λέω ούτε θέατρο δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Μπορώ να πέσει κανένα διαφορισμός μου για να τον ρωτάει ο άνθρωπος. Καλά κάνει τι. Λοιπόν, αφού σου αρέσουν λοιπόν αυτές, άκουν και αυτήν τώρα. Λοιπόν, ο φίλος ο Ηλίας λέει γιατί σου τα άρλει σαν 10χρονο παιδάκι ενίοτε και πιο αδύναμα. Δεν φτάνουν την μπάλα στην ευθεία. Είναι μακριά της μπάλα, μακριά της ευθείας. Δεν ξέρω τι κάνω. Ο Χαράλαμπος λέει κάτι άλλο. Τι έχει το τουρκικό πρωτάθλημα και βοηθάει τους Έλληνες ποδοσφαιριστές να αναδειχθούν. Το τουρκικό πρωτάθλημα είναι έτσι πιο ανοιχτό. Υπάρχει περισσότεροι χώροι, δηλαδή είναι και το τέμο πιο γρήγορο. Οπότε νομίζω για κάποιους, δεν ξέρω για όλους, αλλά για τους ποδοσφαιριστές είναι, και για μένα είναι πιο καλό, πιο σου στυλ μου, παιδί μου. Γιατί στην Ελλάδα το πρωτάθλημα είναι πολύ κλειστό, οι άμυνες είναι πολύ μαζεμένες, δεν υπάρχει τόσο πολύς χώρος θα πάρεις την μπάλα, έχεις δηλαδή συνέχεια αντιπάλους. Ενώ εδώ υπάρχει, δηλαδή είναι όλους μας παίζουν ανοιχτά. Ο φίλος ο Κωνσταντίνος λέει πώς τους ξεγέλασες και πληρώνεσαι από το ποδόσφαιρο. Είναι στη μάγκα εσύ. Ο φίλος ο Μάριος λέει θα μάθει να χτυπάει ποτέ πέναλτι. Είναι αλήθεια. Αλλά εντάξει, θα σου πω κάτι. Έχω βάλει και 6 στα 10. 6 στα 10, εντάξει. Κοίταξε. Το πέναλτι τι γίνεται. Όσο πιο πολλά βαράς, τόσο πιο και εύστοχος γίνεσαι και φεύγει και το άγχος εκείνη τη στιγμή. Ενώ αν βάρας ένα το χρόνο, γιατί στην ουσία αυτά τα 10 πέναλτι που έχουν βαρέσει είναι ένα κάθε χρόνο. Δηλαδή, άντε 2 να βαρά το χρόνο. Οπότε εντάξει, δεν είναι και τόσο σύνηθες η κατάσταση αυτή την που αν βαρέσει πέναλτι. Δηλαδή και ο Ρονάλντο, άμα δεις, ο Ρονάλντο έχει χτυπήσει, ξέρω εγώ, 300, όχι πόσα, 200 πέναλτι έχει χτυπήσει και έχει χάσει καμιά 60. Ναι, το ποσοστό είναι. 50-60 έχει χάσει, ας πούμε. Δεν ξέρω αν πέραν τον Ρονάλντο, έχασε 50-60. Ναι, αλλά όσο πιο πολλά χτυπάς, τόσο πιο πολλές είναι και οι πιθανότητες να χάσεις κάποια. Δηλαδή... Αλλά είσαι και πιο άνετος. Ναι, φαίνεται στον αέρα. Αυτό ήτανε, τελειώσαμε. 2 μερούλες ωραίες, πολύ ωραίες, εδώ με τους μπεταράδες. Ελπίζω, όπως και το είπαμε, ότι μετά από το τελειώσει το ποδόσφαιρο θα κάνουμε άλλη μια συνέντευξη. Ναι. Αλλά όχι, περίμενε, θα κάνουμε μια συνέντευξη ως βετεράνος ποδοσφαιριστής και θα κάνουμε και μια μετά ως νέος προπονητής που θα αρχίσει. Άμα είναι το καλό, ναι. Εκεί θα τα πεις όλα όμως, θα τα πεις όπως πριν. Αλλά όχι, δεν κρύψαμε τίποτα τώρα. Όχι, όλα. Χυθήκαμε πολύ τώρα. Αλλά όταν θα πει θα τα έχουν ξεχαστεί. Δεν έχει να γίνει, ναι. Ήταν πολύ ωραία, εντάξει, σήμερα μας τα χάλασε λίγο καιρός. Τώρα τα παιδιά θα πάρουν και τραπεζούντα, να δουν εκεί την τρέλα του Κοξάλ Μπαμπά, όπως το λέμε εμείς, δεν ξέρω αν τον Κοξάλ Μπαμπά, ναι. Κοξάλ Μπαμπά, το σιόπινο. Γιατί είναι οι ίδιοι. Περάσαμε καλά, ευχαριστώ πολύ. Εμείς. Κάνε εγγραφή εδώ, έτσι, κάνε εγγραφή στο κανάλι και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Ευχαριστούμε εμείς, ευχαριστούμε. Ωραία ήταν, αν και έβρεχε βέβαια και το δαγκώσαμε λίγο. Καλά ήταν, ωραίο ήταν ο Πελκίνιο, τα είπε όπως έπρεπε, αλλά νομίζω ότι θα τα πει καλύτερα όταν σταματήσει την μπάλα. Μόνος του μας είπε ότι θα κάνουμε μια συνέντευξη σε 37 είπε ότι θα σταματήσει. Έχουμε κλείσει να τον κάνουμε σαν παλέμαχο ποδοσφαιριστή. Ναι, και σαν προπονητή. Σαν προπονητή, δεν σαν παλέμαχο προπονητή. Βγήκε είδηση όμως, θα σταματήσει σε 37. Ναι, όντως. Αριστό. Σε καψαλί τσαρσί μέσα. Καπαλί τσαρσί. Ναι, καψαλί τσαρσί. Πριν εντάξει, κράζαμε, αλλά μάλλον δεν ήταν το κανονικό. Τώρα είναι το κανονικό. Δηλαδή αυτό που είναι το πιο famous μάλλον, γιατί το άλλο ήταν λίγο. Κοίτα, τέτοια δεν είδαμε, πρώτη φορά βλέπουμε. Σε
Hello, welcome. Chicken beef kebab, welcome in Istanbul. Shawarma, very good, very nice. The best here. Everything. Τι καταβροχθήσεις πάλι εδώ πέρα. Πες μας λίγο. Η ψωμί με μπιφτέκι. Άσχετο. Έλα ρε μαλάκα, δεν είναι ωραίο ρε φίλε. Τι δεν είναι ωραίο το μπιφτέκι. Ναι μα. Όλα ωραία είναι. Εσένα θέλεις αρέσουν. Δεν έφαγα ακόμα. Τι. Εντάξει το κρέας κουμπρέλα είναι κάτι πανάλμυρο μαλάκα. Τι έχει. Κάτι πανάλμυρο. Μέτριο προς κακό. Όποιος βάζει αυτό το πράγμα στα μπέργκερ του είναι μια γελιότητα, δηλαδή. Οι πατάτες είναι... Decent. Ναι, πάρουμε πατάτες. Είναι οι τέλειες πατάτες αυτές που Δεν έχουν είναι ποτίσει. Είναι για μένα. Δεν είναι οι τέλειες. Για μένα είναι αυτές που έχουν ποτίσει με λάδι. Αλλά είναι πολύ ωραίες, εμένα μου αρέσουν αυτές. Δεν είναι οι τέλειες. Δώστε. Δεν είπα ότι δεν είναι καλές. Το πρώτο ταξί που παίρνουμε από τον δρόμο μας. Θα τον αλαφούζω. Hacı 40-50 gibi fiyatlarda. Μάλιστα. Olympiakos 3-0. Good football, Olympiakos. Dimitri Pelkas, good football. Μία η ώρα είναι και τρώμε σημερινό. Πραγματικά για μένα είναι πολύ normal. Το Βασίλη. Επειδή δεν έχουμε και καφέ ακόμα, αυτό είναι το κακό. Ποιο καφέ με τα μακαρόνια μου, ρε φίλε, ποιο είναι το πρόβλημα. Φάω κάποια πίτσα σε κάποια σαλάτα. Ναι, μην τολμήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μόνο αν δώσεις, έτσι. Όπου κάνουμε το δόγμα κραβαρίτης. Δίνεις, παίρνεις. Εγώ Και μια πίτσουλα να είχαμε στη μέση. ναι ρε φίλε αυτό, κάτσε άμα δεν Σε τέταρτη φορά. Πέμπτη φορά. Ρώτα. Βάλ το. Il Cortile 2021. Γράφει όλη την ώρα στα αρχή. Δηλαδή γράφει στα αρχή του τη συζήτηση, σκέφτεται δικά του και όποτε θέλει να ρωτήσει κάτι, αυτό ρωτάει. Είναι κάποιες λέξεις που είναι ταμπού, είναι trigger, είναι κάποιες λέξεις. Είναι δηλαδή φαΐ, wifi, Γιατί είναι λάθος. Σε παρακαλώ, χάλε μου. Κάνω hotspot, ηρέμησε. Όχι, χαλάρωσε, ηρέμησε. Εδώ βλέπετε με τις πίτσες το ρεκτικό. Έχει ψαράδες πολλούς, πάρα πολλούς όμως. Τσιμπάει. Είναι άδειο που βάλες. Α, όχι να έχει. Τους έχει. Με 17 ουρές ψάρι, αδερφέ, δεν τρώγεται, να ξέρεις. Τελειώσαμε τη γέφυρα του Γαλατά, ήρθαμε προς την αγορά με τα μπαχαρικά και έχουμε πετύχει μια συναυλία μάλλον. Αυτό είναι Άγκη είναι αυτό, Αυτό είναι γνωστό, ρε. Έγινα πολιτής. Θα ήθελα να αγοράσω λίγες ελιές. Τα λέμε. Μη φεύγετε, μάχτε. Έχει μπαχριάνακι, έχω δηλητήριο για την πέταρα σου. Αυτό ψάρι. When you take this, Yorgan, piton. You know, piton snake? Ναι, yes, piton. When you eat this one spoon, after 5 minutes, you will climb the wall like Spider-Man. If you take 2 spoons, your partner, she will die. Παιδιά, τον ήπιαμε. Για 50 ευρώ ήρθα. Εγώ για κανένα 20άρικο. Είμαι σίγουρος ότι μας χρειάζεται για αυτό που τρώγαμε τόση ώρα. Αυτό το κάτω από την Πέτρο Δεσένα έκανε. Ήρθαμε εδώ και βρήκαμε τον αδερφό του Βλαντιμίρ Πούτιν και τους φίλους του. Ο αδερφός του Βλαντιμίρ Πούτιν. Πουτίνσκι. We have Natasha. Ίδιος είμαστε, αυτός είναι. Ο Πούτιν έχει πολλούς οσίες. Ένας από τους οσίες. Βλαντιμίρ. Εσύ που είσαι εδώ, σε αυτό το μαγαζί. Δικό μου μαγαζί, τσάντες. Α, δικό σου, τσάντες. Original Maimo, Chiquita Banana. You are From Switzerland. Do you know Zuber? Zuber, yes. Plays for Ike. For Ike, yes. Ike. And from national team in Switzerland. Yes. Good player. Good player. Συνοδηγός, νάτος. Το Αλάνι. Εδώ ρε φίλε είναι ωραία. Μας άφησε 8,5 χιλιόμετρα μακριά από εκεί που θέλουμε να πάμε. Εδώ λέει Baghdad Ave και εδώ είναι άλλη Baghdad Avenue. Baghdad Ave, εδώ θέλαμε να πάμε με τα μαγαζιά. Ναι. Και εμείς είμαστε. Και εμείς είμαστε εδώ. Καλό, Κίτρινο δεν έχει εδώ. Όπως έλεγε η άλλη, καλό,
Better hours. Yunanistan. Turkey. Turkey, yes. What is your name? Theodor. My name is Berk. Bartz. Berk. Bartz. Berk. Bartz. Berk. Bartz. Είμαστε στην περιοχή Μπεσίκτας. Παίρνουμε από το Uber ένα ταξιτζί και του γράφουμε. Θέλουμε να πάμε σε ένα μαγαζί που έχει το καλύτερο σιροπιαστό και μετά καπάκι να μας πάει στο ξενοδοχείο και μας λέει αυτός ναι, λέει θέλω 120 λίρες λέει για να σας πάω μέχρι εδώ και 150 λέει να σας πάω μέχρι εκεί. Του λέω εντάξει, οκ. Θα μας περίμενε κιόλας και όλα αυτά, κάμερα εδώ. Θα φάω. Και στον άλλον. Τι είναι μαλάκα. Και μας λέει ναι, έρχεται, μας παίρνει από την Μπεσίκτας και φτάνει εδώ που είναι το ζαχαροπλαστείο, δεν είναι ωραίο αυτό. Και κατεβαίνει ο Αριστοτέλης με τον Κράβα να πάμε πάνω τα γλυκά και εγώ με τον Κούζ μπαίνω μέσα. Και ξεκινάει να φύγει αυτός και του λέω παππού πας, του λέω περιμένουμε τα παιδιά να έρθουν να φέρουν τα γλυκά και θα φύγουν. Τι γίνεται να μείνω εδώ, λέει. Θα έχω λέει 144 λίρες πέναλτι, λέει θα με γράψουν. Του λέω ωραία, κάνει τον κύκλο και ξανά άλλα. Και μου λέει όχι, έχει πολλή κίνηση. Του λέω και τι θα κάνουμε, λέει μαζί είμαστε, πρέπει να πάμε στο ξενοδοχείο. Όχι, λέει δεν γίνεται. Ωραία, του λέω να συμπληρώσω μέχρι εδώ. Φάγε πες τώρα. Όχι, λέει 120 λίρες μου χρωστάς. Του λέω τι λες, μέχρι εδώ πέρα του λέω κάναμε 10 λεπτά, τι 120 λίρες, 30 λίρες λέει να δώσει. Όχι, μου λέει πάμε στην αστυνομία. Πάμε, του λέω. Αντιψηφιάζομαι εγώ ότι θέλει αυτός να μας κάνει βόλτες μέχρι να γράψει 150 λίρες ώστε να τα πάρει και μετά να μας πετάξει. Να μας κάνει. Ναι, έλεγε μαλακίες τώρα αυτός. Και εκείνη την ώρα που μας έχει μέσα, με μια τηλεπαθητική συνομιλία με τον Κουζούρι, ανοίγουμε την πόρτα και οι δύο και πεταγόμαστε έξω. Ανοίγει την πόρτα και ανοίγω και εγώ και εξαφανίζομαι. Ναι, έλα. Έλα. Γιουνανιστάν. Çok seviyorum. Τι ζούμε, ρε. Παρακαλούμε. Ο άλλος περνούσε από εδώ την πασί του που έτρωγαμε γλυκά και τσίμπησε, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Του λέω του Κουζούρι πάμε να χαθούμε μέσα στο μετρό για να μην μας βρει. Και μπαίνουμε και μου λέει ο Κουζούρις η τσάντα του Κραβαρίτη που είναι. Ο οποίος Κραβαρίτης κάθε φορά που μπαίνουμε σε ταξί αφήνει την τσάντα του στο προπαγκάζ. Και για πες τώρα Κραβαρίτη, τι έχει η τσάντα σου μέσα. Όλο το υλικό του ταξιδιού. Όχι, αυτό δεν θα πάρουμε. Αλλά ναι, θα μπορούσε να έχει αφήσει και το gimbal βέβαια, έτσι. Θα μπορούσε. Και η συνέχεια της ιστορίας είναι ότι έχουμε πάρει 15 ταξί. Όλες τις φορές την αφήνει την τσάντα του πίσω. Αυτή τη φορά που έφυγε για 10 λεπτά, αν υπήρχε στοίχημα θα ήταν 1-0-1 να την έχει αφήσει πίσω. Να κατέβαινα για 10 λεπτά έτσι δεν θα την έπαιρνε το προβοκάζο. Τι είναι. Την άφηνα, εγώ θα ξαναγυρνούσα, θα την άφηνα. Ναι, όχι φίλε, εγώ χαίρεσαι. Φαντάζομαι όταν θα έρθεις να λες όχι ρε μαλάκα για δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι, ταξίδι να χάνω την τσάντα μου. Και εγώ θα σου έλεγα αυτή τη φορά δεν θα τη βρεις όμως. Δεν θα τη βρεις. Πειρατάκα. Και όταν συναντηθήκαμε, καλά και αυτό κατά τύχη συναντηθήκαμε να ξέρετε. Ο Τέο με πήγαινε από άλλο δρόμο. Μόλις τον είδα και είχε την τσάντα, τον έκανα μια αγκαλιά. Αυτό το μικρό μπέρ, τον έκανα εδώ μια αγκαλιά. Αλλά μετά μας την έφερε αυτός εδώ πέρα το ξωτικό. Γιατί λέει πού είναι η vlog κάμερα. Του το δώσατε στο πιάτο. Μας πέθανε εκεί πέρα, μας πέθανε. Γιατί ήθελε και αυτός μια αγκαλιά γι' αυτό. Father is Selanik. Father. Salonik. Yes. Yes. Me and Aristotelis. Yes. Subscribe. Yes.